Φίλες και φίλοι του μπάσκετ, φίλες και φίλοι της Νέας Ελληνικής Τηλεόρασης, καλησπέρα από το κλειστό των Ολυμπιακών Εγκαταστάσεων, όπου σε λίγο θα ξεκινήσει ο δεύτερος μεγάλος τελικός πρωταθλήματος μπάσκετ Α1 κατηγορίας ανάμεσα στον Παναθηναϊκό και τον Ολυμπιακό. Ένα μεγάλο παιχνίδι, όπως έχουμε συνηθίσει όλα αυτά τα χρόνια για τις δύο μεγαλύτερες ομάδες του ελληνικού μπάσκετ, ανάμεσα στον γηπεδούχο Παναθηναϊκό και στον φιλοξενούμενο σήμερα Ολυμπιακό. Ο Ολυμπιακός που προηγείται με 1-0 από την νίκη του προχθές με 84-78 μέσα στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας επί του Παναθηναϊκού. Ο πρώτος από τη σειρά των αγώνων που θα είναι 3, 4 ή 5, δεν μπορούμε να ξέρουμε αυτή τη στιγμή. Η ομάδα που θα φτάσει στις 3 νίκες θα είναι αυτή που θα κατακτήσει το φετινό τίτλο του πρωταθλήματος. Να καλησπερίσουμε τον Γιώργο Κετσελίδη. Γιώργο, χαιρόμαστε που είσαι και πάλι μαζί μας. Εδώ είναι ο Ντούσαν Ιβκοβιτς. Και νομίζω ότι μπορούμε να μιλάμε όπως πάντα τα τελευταία χρόνια για ένα πολύ μεγάλο παιχνίδι. Για ένα πολύ μεγάλο παιχνίδι και μην ξεχνάμε ότι είναι δύο ομάδες οι οποίες πάλι μας κάνανε περήφανος σε όλη την Ευρώπη. Ο Ιβκοβιτς μάλιστα είπε ότι πρόκειται για τις δύο κορυφαίες ομάδες της Ευρώπης και δεν έχουμε λόγο να τα αμφισβητήσουμε. Αναμφίβολα. Και τα τελευταία χρόνια είναι οι κορυφαίες ομάδες στην ομάδα. Μιλάμε για τον. Εδώ είναι ο Ντούσαν Ιβκοβιτς, πρωταθλητής Ευρώπης εδώ και λίγες μέρες. Μιλάμε για τον φετινό πρωταθλητή Ευρώπης Ολυμπιακό και τον περσινό πρωταθλητή Παναθηναϊκό. Ναι, και είχαμε την τύχη να δούμε ξανά δύο ελληνικές ομάδες σε Final Four. Και μάλιστα μέσα στην Κωνσταντινούπολη. Πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό για το ελληνικό μπάσκετ, αλλά και για την κατάσταση που βιώνει αυτή την περίοδο γενικά. Νομίζω ότι γενικά το μπάσκετ διαχρονικά εδώ είναι ο Ζέλικο Μπράντοβιτς. Οι δυο τους περνούν τους 55 τίτλους, ο Μπράντοβιτς με τον Ιβκοβιτς. Νομίζω ότι το μπάσκετ διαχρονικά μας κάνει περήφανος. Και αν εξαιρέσουμε και κάποια εξωαγωνιστικά θέματα κερκίδων και τα λοιπά, θα ήμασταν απόλυτα ευχαριστημένοι. Όμως τα πράγματα πήγανε πολύ καλά στο στάδιο Ειρήνης και Φιλίας. Πολύ καλά μέχρι στιγμής και στο Ολυμπιακό Αθλητικό και των Αθηνών. Έχουν πουληθεί σήμερα 14.000 εισιτήρια, δεν έχουν έρθει ακόμη και 14.000 που τα έχουν αγοράσει. Είμαστε εδώ για μια μετάδοση που θα διαρκέσει περίπου 2 ώρες. Η μεγάλη παραγωγή της Νέας Ελληνικής Τηλεόρασης. Σε αυτόν τον δεύτερο τελικό θα πάμε στα τελευταία διαφημιστικά μηνύματα και αμέσως μετά πάλι εδώ από το κλειστό των Ολυμπιακών Εγκαταστάσεων. Ενώ βλέπετε εδώ την σύνθεση του Παναθηναϊκού: Σμιθ, Καϊμακόγλου, Μάρις, Περπέρο, Λουμπατής, Λόγκαν, Σάτο, Γιασικεβίτσιους, Τσατσάρης, Διαμαντίδης, Βουγιούκας, Καλάθης. Είναι η 12η που κατεβάζει ο Ζέλικο Μπράντοβιτς. Βλέπετε τον Παναθηναϊκό. Ο γηπεδούχος Παναθηναϊκός απέναντι στο φιλοξενούμενο σήμερα Ολυμπιακό. Χάινς, Παπα-Νικολάου, Άντιτς, Πανούλης, Μάτζαρης, Ντόρσεϊ, Κέσελς, Λούκας Παπαδόπουλος, Γκετσεβίτσιους, Κατσίβελης στη θέση του Λόπου δοκίμασε, αλλά τελικά δεν αγωνίζεται. Πρίτεζης, η ομάδα του Ντούντα Ιβκοβιτς. Λοιπόν, στο σημείο αυτό σας αφήνουμε για περίπου 1 λεπτό για τα τελευταία διαφημιστικά μηνύματα και σε λίγο πάλι εδώ μαζί, κοντά σας, στο κλειστό των Ολυμπιακών Εγκαταστάσεων για το δεύτερο μεγάλο τελικό ανάμεσα στις δύο κορυφαίες ελληνικές ομάδες μπάσκετ. Των Ολυμπιακών Εγκαταστάσεων με την παρουσίαση των δύο ομάδων. Για τον Ολυμπιακό με το 4 ο Κάιλ Χάινς, με το 6 ο Περοάτιτς, με το 7 ο Βασίλης Πανούλης, με το 9 ο Τζόι Ντόρσεϊ, με το 10 ο Μάρκο Κέσελ, με το 12 ο Λάζαρος Παπαδόπουλος, το 13 ο Μαρτίνας Γκετσεβίτσιους, το 15 ο Γιώργος Πρίντεζης, το 16 ο Κώστας Παπα-Νικολάου, το 17 ο Βαγγέλης Μάτζαρης, το 18 ο Κώστας Λούκας και το 19 ο Δημήτρης Κατσίβερης. Εδώ είναι ο Ντούντα Ιβκοβιτς, κουμπάρος και συνεργάτη πολλά χρόνια στην εθνική ομάδα Σερβίας ή Σερβίας Μαυροβουνίου τότε ή Γιουγκοσλαβίας με τον Ζέλικο Μπράντοβιτς. Αυτό όσον αφορά την παρουσίαση των παικτών του Ολυμπιακού. Πρωταθλητής Ευρώπης από το Final Four της Κωνσταντινούπολης με 2 νίκες επί της Μπαρσελόνα και επί της ΣΚΑ. Και θα περάσουμε και στην παρουσίαση της ομάδας του Παναθηναϊκού. Ο περσινός πρωταθλητής Ευρώπης, εδώ οι φίλοι του Παναθηναϊκού στην κερκίδα. Ο Ολυμπιακός, 2 κατακτήσεις ευρωπαϊκών πρωταθλημάτων. Έξω ο Παναθηναϊκός, η Ελλάδα μπορεί να είναι περήφανη για τις δύο ομάδες. Και για τον Παναθηναϊκό, ο αρχηγός Δημήτρης Διαμαντίδης. Και από εκεί πέρα, Μάριτς, Περπέρογλου, Μπατίστ, Λόγκαν, Σάτο, Τσατσαρής, βλέπετε το Φραγκίσκο Αλβέρτη, Βουγιούκας, Καλάθης, Σμιθ και Καϊμακόγλου. Αυτή είναι η 12 εκλεκτή σήμερα του Ζέλικο Μπράντοβιτς. Και φυσικά και ο Γιασικεβίτσιους με το 19, το μεγαλύτερο νούμερο στις φανέλες του Παναθηναϊκού. Εδώ ο Ζέλικο Μπράντοβιτς με 8 ευρωπαϊκούς τίτλους στην Ευρωλίγα και 2 στο Πάλε που είναι στα πόρτα. Εδώ οι Ιβκοβιτς και ο Μπράντοβιτς δίνουν το παράδειγμα.
ο Ιτούδης με τον Τόμιτς και τους υπόλοιπους. Και νομίζω, Γιώργο Κεσσελίδη, ότι πρέπει να μένουμε στα αγωνιστικά θέματα. Εδώ βλέπετε και την παρουσίαση με γραφικά της πεντάδας του Παναθηναϊκού, εξαιρετική. Διαμαντίδης, Καλάθης, Σάτο, Καϊμακόγλου και Μάριτς. Πρέπει να μένουμε στα αγωνιστικά όταν έχουμε την χαρά και την τιμή και την τύχη να φιλοξενούμε στα ελληνικά παρκέ δύο τόσο μεγάλες ομάδες. Στις δύο τελευταίες πρωταθλήτριες Ευρώπης, εδώ Ζέλικο Μπράντοβιτς, και να προσπαθούμε να κρατήσουμε ψηλά αυτή την αξία και να μην δημιουργούμε θέματα εντός και εκτός αγωνιστικών χώρων που αμαυρώνουν αυτές οι ομάδες. Καλάθης, Διαμαντίδης, Σάτο, Καϊμακόγλου και Μάριτς, το 1, 2, 3, 4 και 5 της ομάδας του Παναθηναϊκού. Και θα πάμε και στον Ολυμπιακό. Αριστερά στην οθόνη σας, στην ωραία αυτή γραφική παρουσίαση, Σπανούλης, Παπα-Νικολάου, Κέσελ, Μάτζαρης και Χάινς. Θα μιλήσουμε αμέσως τώρα για τα αγωνιστικά εδώ του Νταΐβκοβιτς. Μεγάλη μορφή και αυτός του ευρωπαϊκού μπάσκετ και του σερβικού μπάσκετ. Από τον Νόβοσελ και στη συνέχεια το σερβικό μπάσκετ, πάλι από το γιουγκοσλαβικό και συνέχεια σερβικό. Αλλά και κροατικό. Είχε την ευτυχία να βγάλει μεγάλους προπονητές, όπως είναι οι δύο τωρινοί πρωταγωνιστές των πάγκων. Εδώ Μάντζαρης, Σπανούλης, Κέσελ, Άντιτς και Ντόρσεϊ. Και νομίζω ότι είναι σχολή εδώ και πολλές δεκαετίες η Ιουγκοσλαβική στο μπάσκετ. Είναι σχολή, τη σεβόμαστε, αλλά πιστεύω ότι σιγά σιγά ξεκινάμε και κάνουμε και την ελληνική σχολή προπονητών. Τανατζής, Κόντας, Πιλοίδης, το διαιτητικό τρίο. Αριστερά ο Κόντας, στη μέση ο Πιλοίδης, δεξιά ο Τανατζής, ναι. Προεξάρχοντος του Ηλία του Ζούρου και του Φώτη του Κατσικάρη, αλλά από ό,τι καταλαβαίνω θα ακολουθήσουν και άλλοι. Αρχίζουμε και δημιουργούμε και εμείς μια μεγάλη σχολή που σε. Και εσείς ήσουν έξω στη Γεωργία, πήγατε πάρα πολύ καλά, πήγες πολύ καλά, θα τα πούμε αυτά και στη συνέχεια, θα έχουμε τον χρόνο. Πάμε λοιπόν, μια που λέμε για τους δύο μεγάλους προπονητές, εδώ το βλέπουμε το Σάρας Γιασκεβίτσιους. Λίγο γενικά και ελάχιστα πριν ξεκινήσει το παιχνίδι και πριν μιλήσουμε ειδικά για αυτό το παιχνίδι, ποια είναι η κεντρική φιλοσοφία του ενός και ποια είναι του άλλου. Κοίταξε, μέχρι τώρα όλα αυτά τα χρόνια μιλάγαμε όλοι για την τρομερή άμυνα του Παναθηναϊκού, η οποία ήταν ανίκητη και μπορούσε να κλειδώνει οποιονδήποτε αντίπαλο. Στο φετινό πρωτάθλημα βλέπουμε μια ακόμα πιο γρανιτένια και με μεγαλύτερη ενέργεια λόγω ηλικίας προς το παρόν άμυνα του Ολυμπιακού. Και αυτή τη στιγμή καλούμαστε να δούμε κατά πόσο ο Παναθηναϊκός με την ποιότητα και την εμπειρία που έχει στους παίκτες του θα μπορέσει να ανταπεξέλθει και να διαβάσει καλά την άμυνα του Ολυμπιακού. Αυτό είναι για μένα το ένα ζητούμενο. Το δεύτερο ζητούμενο είναι το περιφερειακό σουτ σήμερα για τον Παναθηναϊκό και η απέδοση των τριών παιχτών που αγωνίζονται στη θέση του 5, του Βουγιούκα, του Μάριτς και προεξάρχοντος του Μπατίστ, ο οποίος το τελευταίο διάστημα δείχνει κάπως κουρασμένος. Όσον αφορά στο πρώτο παιχνίδι, το οποίο ο Ολυμπιακός νίκησε, νομίζω ότι εκεί είδαμε ακριβώς αυτά που είπες. Δηλαδή την ενέργεια των παικτών του Ολυμπιακού. Και την πάρα πολύ καλή άμυνα. Την πολύ καλή άμυνα και το σκορ που πήρε από Έλληνες παίκτες. Ναι. Και ήθελα πάνω σε αυτό να σου πω ότι και οι δύο ομάδες σε μεγάλο βαθμό, παλιότερα ήταν μόνο ο Παναθηναϊκός, τώρα είναι και ο Ολυμπιακός, ο οποίος έχει επενδύσει σε Έλληνες. Νομίζω ότι και οι δύο ομάδες έχουν την αυτόκρεμα του ελληνικού μπάσκετ. Ναι, και ο Παναθηναϊκός νομίζω ότι τους περισσότερους πόντους τους πήρε από το Διαμαντίδη, από τον Καϊμακόγλου και από τον Βουγιούκα. Ναι. Βασικά και από τον Βουγιούκα στο τελευταίο. Ο Ολυμπιακός είχε Παπα-Νικολάου Πρίτεζη, παρότι ο Σπανούλης δεν βρέθηκε στην καλύτερη του μέρα. Ναι, αλλά ο Σπανούλης έδειξε την ωριμότητα και δημιούργησε καταστάσεις. Μοίρασε, είχε 5-6 ασίστ, αν θυμάμαι καλά. Και πάμε γρήγορα στους δύο πάγκους. Να ξεκινήσουμε από τον πάγκο των φιλοξενούμενων. Σήμερα από τον Κώστα Σκουλά. Κώστα, καλησπέρα. Καλησπέρα από τον πάγκο του Ολυμπιακού. Μόλις τελείωσαν οι πρώτες οδηγίες του Ντούσαν Ιβκοβιτς στους παίκτες του Ολυμπιακού, του ζήτησε απόλυτη συγκέντρωση και να ελέγξουν αρχικά το ρυθμό του παιχνιδιού αλλά και τα rebound, τα οποία ο Ολυμπιακός κέρδισε με διαφορά 9 παραπάνω στον πρώτο αγώνα. Όσον αφορά τα αγωνιστικά. Και μάλιστα, συγγνώμη να συμπληρώσω, και μάλιστα rebound δεύτερης ευκαιρίας, έτσι, αρκετά επιθετικά. Ναι, σωστό. Ο Ace Lo για μία ακόμα φορά δεν είναι στο 12 του Ολυμπιακού. Αν και προπονήθηκε χθες, ο Ντούσαν Ιβκοβιτς δεν το θεώρησε 100% έτοιμο. Δεν είναι έτσι κι αλλιώς 100% έτοιμος. Προτιμάει για ένα ακόμα παιχνίδι τον Δημήτρη Κατσίβελη στη θέση του. Πάμε και στον Μιχάλη Πέτκοφ. Καλησπέρα για μένα από τον πάγκο του Παναθηναϊκού. Μετά την ήττα τη Δευτέρα στον πρώτο τελικό στάδιο και φιλίας, η νίκη αποτελεί επιτακτική ανάγκη για τους πράσινους. Αγωνιστικά η ομάδα δεν έχει προβλήματα. Αυτό που θέλει ο Μπράντοβιτς από τους παίκτες του είναι να βγάλουν περισσότερη ενέργεια και διάθεση στην άμυνα, να ελέγξουν οπωσδήποτε τα αμυντικά rebound και στην επίθεση να έχουν αυτοσυγκέντρωση και καθαρό μυαλό.
Ο Σάτος στο Μάτζαρι, το είδαμε αυτό το σχήμα και στο πρώτο δεκάλεπτο του αγώνα του Ειρήνης και Φιλίας. Κέσελ, Μάρκο Κέσελ, ο διεθνής Σέρβος με τον Διαμαντίδη. Άντιτς με τον Καϊμακόγλου. Τα δυο τεσσάρια μονομαχούν. Γυρίζει ο Άντιτς. Πρόσωπο στο καλάθι, υπάρχει φάουλ. Γιώργο, με βάση τις πεντάδες που βλέπουμε, βλέπετε την πεντάδα του Ολυμπιακού, την πεντάδα του Παναθηναϊκού. Ποια είναι τα πρώτα σχήματα που έχουν στους προπονητές? Τα πρώτα, συγγνώμη. Σχήματα. Κοίταξε, σίγουρα ο Μάτζαρης θα ξαναμαρκάρει. Προτιμάει τον Ντόρσεϊ αντί για τον Χάινς στις 5, ένα πιο ψηλό παίκτη. Πιο ψηλό παίκτη και πιο ίσως σκληρό κοντά στο καλάθι. Το θέμα είναι κατά πόσον ο Μάριτς, που συνηθίζει ο coach ο Μπράντοβιτς να το ξεκινάει στα τελευταία μάτς, πόσο καλά θα ξεκινήσει. Θα ξεκινήσει όπως με την Τζέσεκα. Από εκεί και μετά είναι το πώς με ποιους παίκτες θα παίξει το γνωστό του pick and roll Παναθηναϊκός. Σίγουρα με το Διαμαντίδη, αλλά από εκεί και μετά. Είχε προβλήματα στο παιχνίδι του Ειρήνης και Φιλίας. Ποιος θα είναι ο εκτελεστής ή αν τυχόν αν θα ψάξει να βρει άλλες λύσεις ο Παναθηναϊκός. Βλέπουμε πίεση του Ολυμπιακού. Μάριτς, κόψιμο από τον Κέσελ. Ψηλά. Την μπάλα στο Μάτζαρι. Άντιτς. Κέσελ. Με αντίπαλο τον Διαμαντίδη. Προσπαθεί ο Καλάθης να κλέψει την τρίπλα. Σπανούλης με αντίπαλο τον Καλάθη. Ενδιαφέρον μαρκάρισμα αυτό, το οποίο θα κρίνει πολλά πάλι. Στη γωνία μαρκάριστος ο Κέσελ. Σουτάρει αστοχή ψηλά ο Διαμαντίδης. Η μπάλα φτάνει στον Καϊμακόγλου. Συμπληρώνουμε πρώτο λεπτό αγώνα. 0-2. Καλάθης, Διαμαντίδης. Παίζει στα πόδια τον ψηλότερο Άντιτς. Η μπάλα βγαίνει έξω στον Καϊμακόγλου. Και πάλι Διαμαντίδης. Το τεσάρι απέναντι στον Άσο. Ο Διαμαντίδης θα εκμεταλλευτεί το φάουλ πάνω στον Μάριτς. Εκμεταλλεύεται τη διαφορά ταχύτητας λόγω χαμηλότερου ύψους και σωματοδομής απέναντι στο ψηλό. Αν και νομίζω γύρω το ζητούμενο στο σύγχρονο μπάσκετ πια, αφού έχουμε πολλές αναλλαγές και περιστροφές λόγω των pick and roll κτλ. Νομίζω ότι οι προπονητές πια εσείς ψάχνετε ψηλούς που μπορούν και να χαμηλώσουν στην άμυνα και να τρέξουν και να βοηθήσουν. Ναι, παίχτες, αν εξαιρέσεις στο 5, παίχτες οι οποίοι θα μπορούν να μαρκάρουν και κοντά και μακριά από το καλάθι. Σαφώς αποκτάει προβάρισμα εκεί η άμυνα. Εκτός αν ανάποδα πάει ο ψηλός με κοντύτερο παίκτη προς το καλάθι. Μάριτς, ευστοχή. 1-2 στο ξεκίνημα του αγώνα. Με το Σπανούλη σε ρόλο δημιουργού για την ομάδα του Ολυμπιακού. Σπανούλης. Η πάσα για τον Κέσελ. Προσπαθεί να πάρει το baseline drive. Κανατζής δίνει φάουλ στον Διαμαντίδη στην προσπάθεια του Κέσελ να πάρει τον διάδρομο στην baseline. Ο Τανατζής θεωρεί ότι το φάουλ έγινε πριν πατήσει ο Κέσελ τη γραμμή. Σπανούλης, δύσκολη προσπάθεια. Η μπάλα είναι πλάγια για τον Ολυμπιακό. Άντιτς. Ντόρσι. Σπανούλης. Φάουλ στην επίθεση από τον Κέσελ, σπρώξιμο. Εδώ Μάρκο Κέσελ, ο οποίος έχει κυρίως γίνει γνωστός από τις εμφανίσεις του στις υποχρεώσεις της εθνικής ομάδας Σερβίας. Με μεγάλες εμφανίσεις εκεί. Υπάρχει φάουλ από τον Μάτζαρη. Στον Ολυμπιακό όμως δεν έχει ανταποκριθεί στην εμπιστοσύνη που του δίνει ο coach ο Ιβκοβιτς ακόμα. Εδώ θεώρησαν οι διαιτητές το μικρό τράβηγμα του Μάτζαρη φάουλ πάνω στον αντιπαλό του, στο Μάριτς. Καλάθης, baseline drive, υπάρχει φάουλ. Δυνατό παιχνίδι, πολλές επαφές. Και ένα ζητούμενο στην αρχή για μένα είναι όχι ότι ο Σπανούλης είναι κακός αμυντικός προς Θεού. Απλώς κατά πόσον ο Καλάθης... Εδώ το φάουλ, ο Σπανούλης πρόχνει από στη μέση των Καλάθη. Κατά πόσον ο Καλάθης θα μπορέσει να πάρει κάποιους πόντους και να κουράσει τροποτινά το Σπανούλη στην άμυνα. Να είναι αποτελεσματικός και στην επίθεση εξώ την άμυνα. Καλάθης. Αστοχή. 1-2 παραμένει. Καλάθης. Δύο όλα.
με τους παίκτες του Παναθηναϊκού να έχουν ευστοχήσει στις μισές από τις βολές που έχουν εκτελέσει. Ο Μάριτς, ο Καλάθης έχουν από μία στις δύο ο καθένας. Μάτζαρης τρέχει το γήπεδο. Ντόρσεϊ προσπαθεί να καρφώσει, υπάρχει φάουλ. Νομίζω ότι, Γιώργο, δεν ξέρω να εξεντήσει ότι ο Ολυμπιακός θα προσπαθήσει να ανοίξει το παιχνίδι και να τρέξει. Ναι, αυτό που λέγαμε και πριν το παιχνίδι είναι ότι εδώ Ολυμπιακός... το φάουλ του Μάριτς πάνω στον Ντόρσεϊ. Κοίτα, είναι και οι δύο ομάδες θα προσπαθήσουν να επιβάλλουν τη φιλοσοφία τους. Δεν έχει κάτι να κρύψει ο ένας από τον άλλον, δεν θα αλλάξουν οι τακτικές. Γνωρίζονται πολύ καλά, νομίζω. Ο μεν Ολυμπιακός θα προσπαθήσει να πιέσει και να τρέξει στο transition. Ο δε Παναθηναϊκός θα προσπαθήσει με πιο set παιχνίδι να κουράσει και να διαβάσει περισσότερο την άμυνα του, νομίζω, του Ολυμπιακού. Ντόρσεϊ ευστοχή. Εδώ ο Ζέλικο Μπράντοβιτς σε ένα παιχνίδι βολών και πολλών φάουλ από το ξεκίνημα του αγώνα. Αυτό ήθελα να πω ότι προς το παρόν τα μαρκαρίσματα είναι πάρα πολύ δυνατά, πολλές φορές στα όρια του φάουλ και σίγουρα θα υπάρχουν και πάρα πολλές αμφισβητούμενες φάσεις δυστυχώς. Διορθώνει ο Μάριτς με αυτό το follow. Εδώ το προσπάθεια του Ντόρσεϊ και έρχεται ο Μάριτς, αφήνει την μπάλα στο Καλάθι 4-3 για τον Παναθηναϊκό. Σπανούλης με τον Καλάθι να προσπαθεί να του κόψει τη δεξιά τρίπλα. Άντιτς προσπαθεί να περάσει, υπάρχει φάουλ. Συνεχόμενα φάουλ και βεβαίως δεν ξέρω αν μπορεί να συνεχιστούν και για πόση ώρα αυτά τα φάουλ, καθώς θα υπάρχει αποδεκατσμό σιγά σιγά των παιχτών. Ναι, είναι και αν και μιλάμε για ομάδες με βαθύ ρόστερ. Είναι και τι φιλοσοφία θα ακολουθήσουν γενικά ή τι έχουν αποφασίσει οι διαιτητές να ακολουθήσουν. Τι φιλοσοφία θα ακολουθήσουν. Ήδη ο πρώτος που κάθεται στον πάγκο είναι ο Άλεξ Μάριτς, ο Αυστραλοσέρβος, ο οποίος ακούει τις οδηγίες από τον Ιτούδη. Ο Μάικ Μπατίστ στο τέλος της ένατης της χρονιάς στον Παναθηναϊκό. Άντιτς από μακριά. Ο Άντιτς που συχνά πυκνά στημένος σουτάρει για τρεις και έχει αρκετά καλά ποστά ευστοχίας στην καριέρα του. Θυμάστε τι έκανε και το καλοκαίρι στο Ευρωμπάσκετ με την ομάδα των Σκοπίων. Πρώην παίκτης της ΑΕΚ. Εκεί τον κάνουμε γνωστό. Είχε έρθει επί Σάκοτα στην ΑΕΚ. Διαμαντίδης έξω στον Καλάθι. Στη γωνία Διαμαντίδης με το Μάτζαρι πάνω του. Δεξιά τρίπλα. Διαμαντίδης σουτάρει από τη γωνία. Αστοχή μπάλα στο Μάτζαρι. Με τη λήξη της επίθεσης, του χρόνου επίθεσης, σούταρε ο Διαμαντίδης. 6 και 54. 4-3 ο Παναθηναϊκός σε ένα πολύ δυνατό παιχνίδι. Σπανούλης, η μπάλα είναι για τον Παναθηναϊκό, λέει ο Πιλοίδης. Ένα παιχνίδι, Γιώργο, πάρα πολύ δυνατό, ίσως και σκληρό κάποιες στιγμές. Ναι, μην ξεχνάμε ότι είναι ο τελικός. Πάμε για χαμηλό σκορ. Πιστεύω πως ναι, αυτά τα πρώτα. Να και ένα σούτ εντός παιδιάς, 1-5 Παναθηναϊκός, 0 Ολυμπιακός, απόρρια του σκληρού παιχνιδιού, έτσι. Ναι, και των πολύ δυνατών αμυνών, ειδικά στους περιφερειακούς παίκτες. Και βλέπουμε ότι ο Παναθηναϊκός οδηγεί το Σπανούλη στο αριστερό του χέρι. Όχι ότι είναι κακό το αριστερό. Απλά είναι πολύ πιο δυνατός στο να δημιουργήσει και να καταστάσει με το δεξί χέρι. Διαμαντίδης. Μια προσπάθεια δύσκολη απέναντι σε δύο αντιπάλους. Υπάρχει φάουλ. Ήδη οι ομάδες έχουν φτάσει στα 9 φάουλ. Αυτό πρέπει να είναι το ένατο. Ναι, τα 9 φάουλ, 4 Παναθηναϊκός, 5 Ολυμπιακός. Μέσα σε 3,5 λεπτά. Δεν το ξαναθυμάμαι αυτό σε ένα τελικό ανάμεσα στις δύο ομάδες. Έχουμε την αλλαγή, ο Σλούκας θέση του Μάτζαρη. Δέχεται τώρα η σειρά του Μάτζαρη να ακούσει τις οδηγίες του προπονητή του. Αυτή τη φορά του Ιβκοβιτς. Άλλο στυλ παίκτη ο Σλούκας. Πιο εγκεφαλικός, καλύτερο σουτ. Λιγότερο σκληρός από το Μάτζαρη. Καλύτερος επιθετικός θα μπορούσαμε να πούμε. Και το θέμα είναι τώρα ποιος θα πάει στο μαρκάρισμα του Διαμαντίδη και κατά πόσο ο Διαμαντίδης τώρα θα αρχίσει το γνωστό post-up παιχνίδι. Να πάει δηλαδή το κοντύτερο αντίπαλο κοντά στο Καλάθι, είτε για να μοιράσει, να σπάσει την μπάλα, είτε να κάνει την ατομική προσπάθεια. Περνάει και ο Σμιθ. Ο Αμερικανός από την Πενσιλβάνια, πρώην παίκτης στην Ελλάδα του Κολοσσού Πανελληνίου. Φέτος στον Παναθηναϊκό. Γρήγορα ο Σλούκας κατεβάζει την μπάλα. Κόβει προς στιγμήν. Παναθηναϊκός, ολοκληρώνει ο Σάτο. Η μπάλα φτάνει στο Διαμαντίδη. Με αντίπαλο το Σλούκα. Παίρνει όλο τον δρόμο στο Καλάθι. Ο Παναθηναϊκός προηγείται με 8-3. Διαμαντίδης, ο οποίος μετά το κλέψιμο του Παναθηναϊκού έτρεξε τον Παναθηναϊκό. Κοιτάξτε εδώ. Ο Ντόρσεϊ δεν σηκώθηκε να τον κόψει. Στο τετράλεπτο 8-3. Τζόι Ντόρσεϊ. Διπλό μαρκάρισμα αστοχή. Καλάθης. Χαμηλά. Ο Σπανούλης τον κυνηγάει. Και ο Σλούκας στο Διαμαντίδη.
Η μπάλα φτάνει στο Διαμαντίδη. Μπατίστ, σαν σε βολή. Σουτάρει αστοχή. Υπάρχει σπρώξιμο. Υπάρχει ένα σπρώξιμο εκεί. Αλλά θα τα δούμε όλα αυτά μετά το time out. 5:43 εδώ ο Σάτο εκφράζει τη δική του άποψη στο διαιτητή. 5:43 το δεκάλεπτο. Παναθηναϊκός Ολυμπιακός 8-3. Time out σε λίγο μαζί. Να και τα ομαδικά στατιστικά. Βολές 67%-75. Παναθηναϊκός Ολυμπιακός 33 και 0. Δίποτα, 0 και 0 τρίποτα. Τα rebound 6 και 3. Η assist από 1. 2 λάθη του Ολυμπιακού και 3 τάπες Ολυμπιακός. Ο Ολυμπιακός που έχει βάλει φέτος με Ντόρσεϊ, Χάινς και Παπα-Νικολάου στο ρεπερτόριό του τις τάπες, Γιώργο. Ναι, πάρα πολύ κινητική, με πάρα πολύ ενέργεια, όχι ιδιαίτερα ψηλή, αλλά πάρα πολύ αλτική. Και με σωστό timing. Εδώ ο Πιλοίδης με το Σάτο τα λένε ακόμη. Και πάμε στους δύο πάγκους. Να ξεκινήσουμε από τον πάγκο του Ολυμπιακού, να ακούσουμε τον Κώστα Σκουλά. Πολλές φορές από τον Ντούσαν Ιβκοβιτς προς τους παίκτες του, τους είπε ότι δεν έχετε συγκέντρωση. Ειδικά ο Περό Άντιτς τα άκουσε λίγο παραπάνω, γιατί του είπε ο Ντούσαν Ιβκοβιτς ότι μιλάς πολύ στους διαιτητές και δεν δίνεις βοήθειες, με αποτέλεσμα να φάμε αρκετά καλάθια. Έχετε κάνει πολλά λάθη ξεφεύγοντας από την πίεση του Παναθηναϊκού στην πάσα για το σουτ. Και επίσης ζητάει μεγαλύτερη συγκέντρωση στην επίθεση, ώστε η μπάλα να περνάει και στους ψηλούς για να γίνεται παιχνίδι και μέσα από τη ρακέτα. Ο Σλούκας ευστοχή στην πρώτη, αστοχή στη δεύτερη βολή. Πάμε στον Μιχάλη Πέτρικοφ, ενώ περνάει και ο Γιασικεβίτσιος για τον Παναθηναϊκό. Ο Μπράντοβιτς περιμένει ότι ο Ολυμπιακός θα πιέσει περισσότερο, γι' αυτό και συνέστησε προσοχή στους παίκτες του για τις πάσες τους και θέλει να παίζουν γρήγορα το pick and roll, γι' αυτό έχει βάλει μέσα και τον Γιασικεβίτσιος. Και όσον αφορά στην άμυνα, θέλει να είναι πιο κλειστή, έτσι ώστε οι παίκτες του Ολυμπιακού να μην βρίσκουν διαδρόμους. Φάουλ χαμηλά στον Μπατίστ, έχει περάσει και ο Κώστας Παπα-Νικολάου. Παπα-Νικολάου και Πρίτεζης θα έλεγα ότι είναι αυτή τη στιγμή ενδεχομένως πιο φορμαρισμένοι παίκτες του Ολυμπιακού. Εδώ είναι ο Σλούκας. Έχει διακριθεί ιδιαίτερο στη διετία της Εθνικής Ευθύνης της Εθνικής Νέων. Εκεί ήταν συμπαίκτης με τον Μάζαρη. Μπατίστ με 3 ευρωπαϊκούς τίτλους με τον Παναθηναϊκό. Ο Αμερικανός που ήρθε ως forward και θα φύγει όποτε φύγει ως center for. Εδώ η φίλη του Παναθηναϊκού. 5 και 27 πια για το δεκάλεπτο. 9-4 ο Παναθηναϊκός. Αλλά είδαμε και από την τελευταία άμυνα πώς ματσάρανε πάνω στον Μπατίστ. Κάτι που σημαίνει ίσως ότι ο Ολυμπιακός έχει πάρει την απόφαση να ρισκάρει τα μακρινά σου του Παναθηναϊκού. Ενδεχομένως βλέποντας τα ποσοστά των τελευταίων αγώνων. Και γι' αυτό... Ο Μπράντοβιτς ζητάει βήματα, ναι. Και γι' αυτό η αντίδραση ήταν άμεση με Γιακισκεβίτσιους και Περπέρογλου μέσα, οι οποίοι είναι και Σμιθ ίσως, οι οποίοι είναι πολύ καλοί σουτέρ. Σλούκας, ενώ θα δούμε και τα μαρκαρίσματα, να δούμε αν είναι βάσει των περιστροφών τώρα. Εδώ είναι ο Σλούκας. Σουτάρει από δεξιά στοχή, η μπάλα φτάνει στον Σπανούλη. Να δούμε δηλαδή κατά πόσο θα συνεχίσει να είναι ο Γιασικεβίτσιος πάνω στον Παπα-Νικολάου. Διακρίνουν ένα μισμάτς εκεί. Σπανούλης. Με την περιστροφή, ο Ντόρσε μένει μόνος του. Η έξτρα πάσα στη γωνία από τον Παπα-Νικολάου. Υπάρχει φάουλ. Ο Γκόντα ήταν δίπλα από τον Μπατίστ στον Παπα-Νικολάου. Υπάρχει ένα mismatch μεταξύ Γιασικεβίτσιους και Παπα-Νικολάου. Σίγουρα θα το εκμεταλλευτεί ο Ολυμπιακός είτε στο post-up, αλλά θα το εκμεταλλευτεί. Εδώ παίρνει το χέρι του Παπα-Νικολάου Μπατίστ, ναι. Αλλά πιστεύω ότι θα το εκμεταλλευτεί και πολύ με τον Παπα-Νικολάου να πηγαίνει σε όλα τα επιθετικά rebound. Από την άλλη, ανάποδα στην επίθεση, θα έχουμε το ίδιο σκηνικό. Παπα-Νικολάου πάνω στον Γιασικεβίτσιο, θα το δούμε αυτό. Πιστεύω ότι ο Σλούκας θα είναι πάνω στον Γιασικεβίτσιος. Εδώ ο Παπα-Νικολάου. Ο Παπα-Νικολάου θα είναι στο Διαμαντίδη μάλλον και ίσως Σπανούλη στο Περπέρογλου. Και τώρα ο Παναθηναϊκός έχει και post-up και με τον Περπέρογλου να εκμεταλλευτεί κάποιο μισμάτς. Θα δούμε τώρα. Σε σχέση με τον φετινό Σάτο, ο Περπέρογλου είναι σαφώς πιο επικίνδυνος επιθετικά. Ναι. Ο Σάτο που εμφανίζει ένα δισταγμό φέτος. Και στο παιχνίδι ο Πρίτεζης, ο κορυφαίος του Ολυμπιακού, στον πρώτο τελικό. Και ο άνθρωπος τελευταία στιγμή στον τελικό της Κωνσταντινούπολης. 16 και πολύ σωστή η παρατήρηση του Κώστα Σκουλά ότι όλοι οι πόντοι του Ολυμπιακού είναι μέχρι στιγμής από βολές. Ο Σμιθ τσεκάρει τον αντίπαλο με την πλάτη, προσπαθεί να ρολάρει και κερδίσει το φάουλ. 16, 4,5 περίπου λεπτά για το δεκάλεπτο. Εδώ ο Γιώργος Πρίτεζης. Μετά τους πρώτους αναγνωριστικούς μήνες από την επιστροφή του από τη Μάλαγα από την Ισπανία, κάνει μια εξαιρετική χρονιά φέτος. Και ο Διαμαντίδης θα κάτσει στον πάγκο. Ο Διαμαντίδης κάθεται στον πάγκο έχοντας 4 πόντους με 2-2 βολές, 1-1 δίποτο, 0-1 τρίποτο, 2 κερδισμένα φάουλ και 1 assist.
Ο Παναθηναϊκός με Γιασκεβίτσιους καλάθι στα γκάρ. Περπέρον στο 3, Σμιθ στο 4 που δεν έπαιξε καθόλου όπως το Λόγκαν στο πρώτο τελικό. Και Μπατίστ στο 5, εδώ είναι ο Μπράντοβιτς. Ο διάλογος με τον Τανατζή. Καθοριστικό για το υπόλοιπο αυτό του πρώτου δεκαλέπτου είναι ότι έχουμε 4,5 λεπτά και οι δύο ομάδες φτάνουν βολές. Άρα όλα τα φάουλ πλέον θα είναι βολές. Οπωσδήποτε θα μετρήσει το παιχνίδι. Σπανούλης παίρνει όλο τον δρόμο. Ντόρσεϊ θα καρφώσει στο καλάθι του Παναθηναϊκού. Είναι το πρώτο καλάθι του παιδιάς του Ολυμπιακού. Κοιτάξτε εδώ ο Σπανούλης. Έξυπνα η assist. Γιασκεβίτσιους πετάει ψηλά την μπάλα λόμπα για να αποφύγει το πιθανό κόψιμο του Ντόρσεϊ. Η μπάλα να πηδάσει στη Στεφάνη. Το 12-8 παραμένει. Σπανούλης. Προσπαθεί ο Καλάς να του κόψει δεξιά τρίπλα. Εκεί που φαίνει τελικά την μπάλα με την βοήθεια του Ντόρσεϊ ο Σπανούλης. Το σούτ 3 πόντων είναι άστοχο. Ο Σμιθ μαζεύει το rebound. Ένας άλλος τομέας στον οποίο ένα μεγάλο ποσοστό του παιχνιδιού θα είναι σημαντικό να κρυφθεί είναι τα rebound. Εκεί όπου κέρδισε κυρίως τη μάχη των επιθετικών rebound ο Ολυμπιακός προχθές. Και τώρα ίσως να βιάζομαι, δεν ξέρω, αλλά βλέπω ότι πάλι ο Παναθηναϊκός δεν υπάρχει αυτή η ενέργεια ειδικά στο αμυντικό rebound. Δηλαδή έχουμε συνηθίσει τον Παναθηναϊκό και οι 5 παίκτες να πηδάνε στο rebound. Για Σικεβίτσιος υπάρχει φάουλ από το Σπανούλη. Ενώ υπάρχει ο διάλογος Σπανούλη, μάλλον για Σικεβίτσιος Σπανούλη. Το δεύτερο φάουλ του Σπανούλη και οι δύο ομάδες είναι υπέρ το δέον μάλλον, να το πω σωστά, φορτωμένες με φάουλ για το πρώτο δεκάλεπτο. Έχουμε διανύσει λιγότερα από 7 λεπτά, 6 και 12 στο πρώτο. Και ήδη οι δύο ομάδες έχουν υπερβολικά φορτωθεί με φάουλ. Ο Γκετσεβίτσιος θα περάσει το παιχνίδι στη θέση του Σπανούλη που πέρασε στον πάγκο, δεν τα λέμε τον Αγγέλου. Και το σημαντικότερο είναι... ο Λούκας κάθεται στον πάγκο. Το σημαντικότερο είναι για τον Ολυμπιακό ότι φορτώθηκε ο Σπανούλης με 2 φάουλ. Ναι. Και ο Μάτζαρης, αλλά πιστεύω ότι δεν είναι τόσο μεγάλη η βαρύτητα του Μάτζαρη αυτή τη στιγμή. Ο Σπανούλης είναι το ότι φορτώθηκε νωρίς με 2 φάουλ. Ο Γιασκεβίτσιος ευστοχή. Το σκορ 13-8, ο Ολυμπιακός έκανε 2 αλλαγές. Έξω Σπανούλης και Σλούκας, μέσα Μάτζαρης και Γκετσεβίτσιος. Ο Ματέας Γκετσεβίτσιος, ο Λιθουανός, ο οποίος πέρασε και στην κρίσιμη στιγμή πέτυχε 2 μακρινά σούτ για τον Ολυμπιακό. Στο μάτς του και φιλίας. Μάτζαρης μέχρι το καλοκαίρι στο Περιστέρι. Παίρνει όλο το δρόμο. Θα υπερκεράσει την αντίσταση 2 παικτών του Παναθηναϊκού. Θα φτάσει στο καλάθι. 14-10. Ο Ολυμπιακός μειώνει στους 4. Και βρισκόμαστε ακόμη στο πρώτο δεκάλεπτο ενός παιχνιδιού που είναι σκληρό, είναι δυνατό. Έχει μονομαχίες σώμα με σώμα. Κρατάει ο Περπέρογλου. Γιασκεβίτσιος. Περπέρογλου για 3. Δεν θα μετρούσε το καλάθι ακόμη και αν έμπαινε, καθώς ο Πιλοίδης έχει δώσει 3 δευτερόλεπτα στη ρακέτα του Ολυμπιακού. Για να δούμε λίγο πιο πριν τη φάση, θα δούμε ότι ήταν τελείως αμαρκάριστος ο Σάρας. Ενώ οι φωνές του Μπράντοβιτς, συγγνώμη, είναι για τον Περπέρογλου. Μπάλα φτάνει στο Μάτζαρη. Είναι γρήγορος. Γκετσεβίτσιους. Παπανικολάου. Χάινς που πέρασε το παιχνίδι. Σουτάρει από τα 6 μέτρα και ευστοχή. Ο Χάινς που είναι πιο εύστοχος στα δίποτα από ό,τι στις βολές. Στις βολές και στην καριέρα του και φέτος με το Ολυμπιακό και στην Ευρωλίγκα και στο πρωτάθλημα είναι κοντά στο 50%. Καλάθης, 14-12 έχει μειώσει ο Ολυμπιακός. Καλάθης. Σμιθ. Πατάει γερά, αφήνει την μπάλα στο καλάθι. Είναι μια ατομική ενέργεια του Σμιθ. Αυτό που του αρέσει άλλωστε στο παιχνίδι του. Το ξέρεις και εσύ πολύ καλά αυτό. Ο Σμιθ αρέσκεται στο 1-41, παρότι ψηλός. Έχει ξεκινήσει καλά το σημερινό παιχνίδι, πιστεύω. Ναι, δεν έπαιξε καθόλου προχθές. Χάινς με αντίπαλο τον Μπατίστ. Ξαναδοκιμάζει από μακριά και υπάρχει φάουλ. Σπρώξιμο του Γιασκεβίτσιου στον Παπανικολάου, λέει ο Πιλοίδης. Είπαμε ότι εκεί υπάρχει ένα θέμα μεταξύ του Γιασκεβίτσιου και του Παπανικολάου. Για να δούμε εδώ. Φαίνεται πως υπάρχει σπρώξιμο και λέω φαίνεται επειδή ο Παπανικολάου κρύβει το χέρι του Γιασκεβίτσιους, αλλά η κίνηση είναι σαν να έγινε σπρώξιμο. Εντάξει, είναι ένα από τα προσόντα του Παπανικολάου το κομμάτι του επιθετικού rebound και άμα δεν είσαι προσεκτικός μαζί του για να του κάνεις καλό box out, σίγουρα θα μπορέσει να πάρει αρκετά επιθετικά rebound. 16-13. Ο Ολυμπιακός σήμερα σουτάρει με 70% βολές. Καλύτερο από προχθές.
Ευστοχή 16-14 οι βόλες. Ειδικά προς το τέλος του αγώνα, νομίζω, Γιώργο, είναι στους παράγοντες νίκης ή ήττας ενός αγώνα. Πια, ειδικά όταν το σκορ πάει τόσο χαμηλά όπως πάει μέχρι στιγμής εδώ. Για Σικεβίτσιους με το Μάτζαρη πάνω του. Ο Παπα-Νικολάου είναι στον Περπέρογλου. Μπατίστ με κοντύτερο αντίπαλο. Το φούξα του Μπατίστ έχει το Σμιθ για το φόλο. Η μπάλα φτάνει τελικώς στο Χάινς. Ένας center for κοντά στα 2 μέτρα. Μάτζαρης. Ο Περπέρογλου πάνω στον Πρίντεζη. Βγάζει έξω για τον Κετσεβίτσιους. Κετσεβίτσιους αυτή τη φορά αστοχή. Ο Σμιθ πηδάει ψηλά για Σικεβίτσιους. Ο Σμιθ ενδεχομένως να βοηθήσει τον Παναθηναϊκό στο rebound, καθώς έχει αλτικότητα. Μπατίστ με πολύ κοντύτερο αντίπαλο, αλλά παραμονεύει και ο Πρίντεζης. Μια διαγώνια πάσα, όχι από αυτές που φέρετε στις προπονητές. Όχι, αλλά είναι και μια πάσα την οποία έχω την εντύπωση ότι ο Μπατίστ σπάνια την κάνει λάθος. Διαμαντίδης και Βουγιούκας στη θέση για Σικεβίτσιους και Μπατίστ. Μπαίνει ο άνθρωπος στο αγώνα με 20 πόντους σε 18 λεπτά προχθές. Και 6 στα 9 δίποτα και 8 δεκαπολές ο Γιάννη Βουγιούκας. Και περνάει και ο Διαμαντίδης. Μάτζαρης Διαμαντίδης στο ζευγάρι. Και Τσεβίτσιους και πάλι βρίσκει λίγο ελεύθερο χρόνο και χώρο. Σουτάρει και φτωχή και με αυτό το σούτ ο Ολυμπιακός περνάει μπροστά στο παιχνίδι. Με ένα πόντο. 16-17. Κοιτάξτε εδώ, με το που το χάνει ο Καλάθης από τα μάτια του, ο Γκετσεβίτσιους εκτελεί. Σμιθ. Περπέρογλου χαμηλά. Είναι κοντύτερο αντίπαλο. Η λογικότατη κίνηση του Περπέρογλου το φέρνει σε θέση πλεονεκτήματος, μια που έχει ένα παίκτη κατά 7-8 ίσως και περισσότερο πόντους χαμηλότερο. Μάντζαρης. 18-17 στο τελευταίο λεπτό πια του πρώτου δεκαλέπτου. Ένα σκάκι στη σκακέρα του Οάκα. Το καλάθι που μετράει χάνει το Χάινς ο Βουγιούκας. Έχει το πλεονέκτημα στην ταχύτητα ο κοντύτερος Χάινς. Έχει τραβήξει ψηλά τον Βουγιούκα, τον περνάει 18-19 και έχει την βολή. Κοιτάξτε εδώ, τον έχει τραβήξει στο high post και το δεξιχέρι του Βουγιούκα κάνει την δεύτερη ζημιά, μια που είναι φάουλ, βολή στον Κάιλ Χάινς. Ένας παίκτης που ήρθε χωρίς πολλές περγαμηνές. Ο μόνος του τίτλος ήταν ένα κύπελλο Γερμανίας. Εδώ θα αστοχίσει, απόφυτος του Γκρίνσμπορο από την Βόρεια Καρολίνα. Αλλά φέτος έχει ανεβάσει επίπεδο το παιχνίδι του. 18-19 από μια επίθεση τουλάχιστον για κάθε ομάδα. Διαμαντίδης με κοντύτερο αντίπαλο. Το γνωστό ποστάρισμα του Διαμαντίδη. Στις τελευταίες φάσεις, Γιώργος προπονητής, νομίζω θα βλέπεις ότι και οι δύο ομάδες έχουν πολύ έξυπνους παίκτες. Παίκτες που μπορούν να διαβάσουν το παιχνίδι του αντιπάλου. Να διαβάσουν το ύψος του άλλου, τις ικανότητες του άλλου. 20-19. Συμφωνώ σε αυτό που λες και εσύ, ότι επιπλέον μπορείς να πάρουν πιο εύκολα και οι δύο παίκτες, και ο Περπέρογλου και ο Διαμαντίδης, και το φάουλ, και να πάνε στη σιγουριά των βολών. Ο Πρίντεζης χάνει αυτό το ενδιάμεσο σουτ που ήταν τόσο πετυχημένο στα τελευταία παιχνίδια και με Τσέσκα και με Παναθηναϊκό. Ο Γιούκας υπάρχει φάουλ. Βρέθηκε κοντός παίκτης απέναντι στον ψηλό του Παναθηναϊκού. Όλα αυτά δεν ξέρω κάτι έτρεξε στο χρονόμετρο τώρα. Δεν ξέρω Κώστα και Μιχάλη. Για πες, υπάρχει διαμαρτυρία γιατί ενώ στήριξαν το φάουλ οι διαιτητές, το χρονόμετρο συνέχισε να τρέχει. Ακριβώς. Στα 7 δέκατα. Αυτό που είπαμε και εμείς από την πρώτη στιγμή είναι. Απλώς δεν θυμάμαι πού έπρεπε να σταματήσει. Ο Δημήτρης Ιτούδης απέμειναν 3,3 όταν στήριξε το φάουλ. Θα δούμε που θα το πάνε. Η αλήθεια είναι ότι έτρεξε το χρονόμετρο. Το παρατηρήσαμε αμέσως. Και έχουν δίκιο οι άνθρωποι του Ολυμπιακού γι' αυτό. Εδώ είναι ο Μάτζαρης. Ο Μάτζαρης αναγκαστικά θα βγει με 3 φάουλ. Είναι ένα θέμα και αυτό. 3,3 είναι ο χρόνος, είπανε από τη γραμματεία. Ο Βουγιούκας αστοχεί, το 20-19 παραμένει. Εκ νέου Τανατζή στην γραμματεία. Γιατί Κώστα και Μιχάλη? Για να δούμε πόσο τελικά θα είναι ο χρόνος. Δεν αποφασίστηκε ότι θα είναι 3,3. Γράψε και ο Φωτεινός Πινάκας. Και κατευθείαν ο Τσαρτσαρίς προφανώς αλλαγή στη θέση του Βουγιούκα για να μπορέσει να αντιμετωπίσει το πολύ χαμηλό σχήμα που έχει τώρα ο Ολυμπιακός. Αν μπει η μπάλα για αυτά τα 3,3 ή δεν ξέρω τελικά πόσο θα αποφασιστεί. Δηλαδή ότι έχει αυτή τη στιγμή 3 φόργορ του Ολυμπιακός, γιατί ο Χάινς κατά τα ψέματα ως φόργορ του λογίζεται. Παρότι μπορεί να παίξει 5 γιατί έχει τα προσόντα αυτά, τα αλτικά και τα σωματικά και το μυαλό που μπορεί να παίξει στο 5 υπό συνθήκες. Έχει Πρίντεζη Παπα-Νικολάου ο Χάινς. 3,3 λοιπόν. Αλλά εγώ βλέπω σαν είναι 3 λεπτά και 3 δευτερόλεπτα έτσι όπως έχει γραφτεί. Μάλιστα. 3 δεύτερα. Αυτό λέει ακριβώς ο Ιτούδης στη γραμματεία, να ακούω καλά. Είναι 3,3. Ο Βουγιούκας σουτάρει αστοχή και στη δεύτερη βολή. Παπα-Νικολάου.
Πετάει την μπάλα. Τέλος πρώτου δεκαλέπτου. Παναθηναϊκός Ολυμπιακός 20-19 σε ένα κλειστό παιχνίδι. Πολύ δυνατό, σκληρό, πολλά φάουλ. Πάμε διαφημίσεις λίγο πάλι μαζί. Βλέπουμε και τους σκόρερ των δύο ομάδων. Από αριστερά για τον Παναθηναϊκό Διαμαντίδης 6 Σμιθ 4, 3 ο Μάριτς από 2 Περπέρολου και Μπατίστ. Από τον Ολυμπιακό Χάινς 4 Όσους και ο Παπα-Νικολάου, 3 Ντόρση και Κετσεβίτσιους, 2 ο Άντιτς. Γιώργο, ένα παιχνίδι κλειστό. Ξεκίνησε για χαμηλό σκορ, αλλά άνοιξαν λίγο οι άμυνες στο τέλος. Πολλά φάουλ. Πάρα πολλά φάουλ. Και πιστεύεις ότι μπορούν αυτά τα τόσα φάουλ να συνεχιστούν? Κοίτα, ο λόγος που άνοιξε το σκορ ήταν ακριβώς τα φάουλ. Έτσι, δηλαδή πλέον ότι οι παίκτες σουτάρανε βολές, αρχίσαν να είναι πιο επιφυλακτικοί στην άμυνα για να μην δώσουν εύκολα τις βολές. Πιστεύω ότι γενικά είναι ένα παιχνίδι το οποίο θα πάει μέχρι το τέλος έτσι. Και όποιος αντέξει. Από εκεί πέρα, μέχρι στιγμής, τι έχουμε δει στα πρώτα 10 αγωνιστικά λεπτά? Ο Παναθηναϊκός είναι καλύτερος επιθετικά σε σχέση με το τελευταίο του παιχνίδι. Όσον αφορά ειδικά τους περιφερειακούς του παίκτες, μέχρι στιγμής δεν έχει πάρει αυτά τα οποία θέλει ο coach από τα πεντάρια, αυτό που λέγαμε στην αρχή, και απόδειξη, αν θέλεις, για μένα, και η άμυνα του Βουγιούκα πάνω στον Χάινς, όπου όχι μόνο τον ανέβηκε ψηλά να τον μαρκάρει, αλλά ήταν και τελείως όρθιος, πράγμα που σημαίνει ότι δεν είχε καθόλου συγκέντρωση. Και αμυντική ισορροπία. Ναι. Από εκεί μετά ο Ολυμπιακός επιθετικά παίζει το γνωστό του παιχνίδι, προσπαθεί να ανοίξει τον εφηδιασμό και ξαναπαίρνει δεύτερο συνεχόμενο παιχνίδι, παίρνει βοήθηση από το μακρινό σουτ του Κετσεβίτσιους. Ο Σπανούλης... δεν είχε παίξει ένα δευτερόλεπτο στην Κωνσταντινούπολη. Ναι. Εντάξει, προφανώς για λόγους τακτικής και για λόγους αμυντικής τακτικής ίσως δεν χρησιμοποιήθηκε σε αυτά τα παιχνίδια. Πάμε λοιπόν στους δύο πάγκους. Έχει τελειώσει πρώτα πάγκος Παναθηναϊκού. Πάμε στο Μιχάλη Πέτκοφ. Περισσότερη πίεση στην άμυνα ζητά ο Ζέλη Μητροπράδοβιτς από τους παίκτες του. Θέλει να είναι πιο επιθετική και στην επίθεση θέλει να κυκλοφορήσουν την μπάλα και την περάσουν στο λέω πώς το Βουγιούκα. Πάμε τώρα και στον Ολυμπιακό. Κώστα. Πρέπει να παλέψετε περισσότερο στην άμυνα, είπε ο Ντουστανίεβκοβιτς στους παίκτες του, που τους έβαλε τις φωνές, ειδικά για τα εύκολα καλάθια που δέχτηκαν από τον Διαμαντίδη και τον Καλάθι. Και τα παράπονα ήταν κυρίως για τους περιφερειακούς, οι οποίοι έχουν φορτωθεί με φάουλ. Έχει 3 ήδη ο Μάτζαρης, έχει 2 ο Σπανούλης. Θέλουν να παλέψουν περισσότερο στην περιφέρεια οι παίκτες του Ολυμπιακού, ώστε και να μπορέσει ο Παναθηναϊκός να μην βρει λύση και ο Ολυμπιακός να μπορέσει να φύγει στους ευθυνιασμούς. Για ποιο λόγο φωνάζει ο Τανατζής τους παίκτες? Μιχάλη, έχεις γνώμη? Όχι, δεν έχω γνώμη. Θα περιμένουμε να μάθουμε. Ναι, Κώστα, ακούω. Υπάρχει μια καθυστέρηση γιατί δεν βγαίνουν από τον ηλεκτρονικό πίνακα τα ομαδικά φάουλ. Τα 5 δηλαδή που βλέπετε, 5 για κάθε ομάδα. Σωστά. Και γι' αυτό υπάρχει καθυστέρηση και δεν ξεκινάει. Πρέπει να μηδενιστεί αυτό, γιατί ξεκινά το δεύτερο δεκάλεπτο. Εδώ ο Μίλαν Τόμιτς και εδώ ο Μάνος Παπαδόπουλος. Ο Τόμιτς τα λέει με τον Τανατζή. Ναι, ακριβώς βλέπετε τα πορτοκαλί πεντάρια που βλέπετε στο κέντρο κάτω. Είναι τα φάουλ που να σβηστούν για να μπορέσει να ξεκινήσει το δεύτερο δεκάλεπτο. Βρισκόμαστε πάντα στο ημίχρονο. Μηδενίστηκε με το χρονόμετρο, πρέπει να μηδενιστούν και τα πεντάρια τώρα. Έχει κάποια θεματάκια ο πίνακα σήμερα. Πάμε λοιπόν στα δικά μας. Γιώργο, μέχρι να ξεκινήσει το δεύτερο ημίχρονο. 10 πόντια από τους 20 με βολές ο Παναθηναϊκός. Θα έχει ενδιαφέρον να δούμε και πόσους έχει και ο Ολυμπιακός. Είπαμε ένα σκληρό παιχνίδι, όπου από νωρίς οι δύο ομάδες εκμεταλλεύτηκαν τους 12 από τους 19 ο Ολυμπιακός, ψηλότερο ποσοστό βολών. Αλλά ξεκινάμε να δούμε λοιπόν. Ο Ολυμπιακός ξεκινάει με Σπανούλη, Γκετσεβίτσιους, Παπα-Νικολάου, Πρίντεζη και Χάινς, με το Χάινς στο 5. Και ο Παναθηναϊκός με Διαμαντίδη, Λόγκαν για πρώτη φορά στο παιχνίδι, δεν έπαιξε καθόλου στο ρίσκο φιλίας, Περπέρογλου, Σμιθ και Βουγιούκα. Διαμαντίδης, το κατέβασμα της μπάλας. Βουγιούκας με κοντύτερο αντίπαλο κερδίζει το φάουλ. Είναι λογικό νομίζω να πάει ο Βουγιούκας κοντά στο καλάθι του Χάινς, όπως ο Χάινς τον πήγε μακριά. Αυτά είναι απλά πράγματα στο σύγχρονο μπάσκετ. Κοιτάξτε το μαρκάρισμα του Χάινς πάνω στο Βουγιούκα. Και η πρώτη άμυνα του Ολυμπιακού θα δούμε, θα τη συνεχίσει αν ήταν. Έχει έναν μικρό τραυματισμό ο Βουγιούκας από τον αγώνα. Ο Χάινς με συγχωρείτε από τον αγώνα του Βουγιούκα. Μιλάμε για κορμιάνο των 100 κιλών, γεμάτα μύες. Δεν θα ήθελα να είμαι εκεί σε καμία περίπτωση. Πολύ γυμνασμένα παιδιά. Είναι σπορ επαφής και γι' αυτό πιστέψτε με είναι και δύσκολα διαιτητεύσιμο. Δηλαδή μπορεί να βρείτε και δύο διαιτητές στην ίδια φάση και μεγάλους σε αξία διαιτητές. Ο καθένας να λέει τη θέση του.
Διαμαντίδης. Φάουλ του Παπα-Νικολάου, κράτημα του στο Βουγιούκα. Ναι, Γιώργο. Η πρώτη άμυνα του Ολυμπιακού ήταν άμυνα ζώνης, απλά δεν ξέρω αν ήταν στοιχείο ευνηδιασμού, δηλαδή αν μόνο την πρώτη άμυνα. Εδώ ακριβώς. Και θα μετατραπεί αυτό στη συνέχεια. Ή αν θα τη συνεχίσει ο Ολυμπιακός ή αν ήταν μόνο ένα τρίκ για την πρώτη άμυνα. Πάντως στα baseline συνεχίζει και παίζει μάνα. Βουγιούκας και πάλι ο Χάινς πάνω του. Θα προσπαθήσει να τον πάει κοντά στο καλάθι ο Έλληνας σεντερφόρ. Δύο άστοχες προσπάθειες του Βουγιούκα από το δυνατό μαρκάρισμα των παικτών του Ολυμπιακού, κυρίως του Χάινς. Θα δούμε πολλές μάχες στη ρακέτα. Σπανούλης. Και έχουμε δει μέχρι τώρα πάρα πολλές μάχες. Η τάπα του Βουγιούκα στον Παπα-Νικολάου. Το ότι χρώσταγε από το προηγούμενο παιχνίδι. Ναι, είχε δεχτεί μια τάπα από τον Παπα-Νικολάου ο Βουγιούκας, έχεις απόλυτο δίκιο. Διαμαντίδης, ψηλά ο Λόγκαν. Ο Αμερικανός απέναντι στο Σπανούλη. Προσπαθεί να πάει μόνος του, να η τάπα και άλλη τάπα. Η αλήθεια είναι ότι στους φετινούς αγώνες έχουμε δει περισσότερες τάπες από ποτέ σε τελικούς Ολυμπιακού Παναθηναϊκού. Έρχεται δεύτερος εδώ στα ίσια ο Βουγιούκας, έρχεται ως βοήθεια ο Χάινς, πολύ έξυπνα και κάνει την τάπα. Σκαστά στον Διαμαντίδη. Χαμηλά, εκεί ο Βουγιούκας δεν μπορεί. Σπανούλης με αντίπαλο τον Λόγκαν. Περνάει από τον Λόγκαν. Καλάθι και φάουλ για τον Ολυμπιακό. Αφού ο Παναθηναϊκός έχασε 3 συνεχόμενες επιθέσεις. Και αφού ο Περπέρογλου δεν πρόλαβε να κάνει φάουλ στη σέντρα για να σταματήσει τον για που δεν υπήρχαν πολλές ακόμα. Ήταν το πρώτο φάουλ εδώ, σε επανάληψη το φάουλ του Σπανούλη. 20-21 με τον Βασίλη Σπανούλη που παίζει με 2 φάουλ. 3 έχει ο Μάτζαρης, ο οποίος κρατιέται στον πάγκο από τον Νίβκοβιτς. Σπανούλης ευστοχή. 20-22. Λόγκαν. Διαμαντίδης. Ο Παπα-Νικολάου πάνω στο Διαμαντίδη. Το ξαναείδαμε αυτό το έργο και στο Ειρήνης και Φιλίας. Είναι μεν forward αλλά σχεδόν ισοϊψής με αθλητικές ικανότητες. Στη γωνία ο Λόγκαν είναι στημένος, σουτάρει για 3, αστοχή. Παπα-Νικολάου εκμεταλλεύεται το χώρο και παίρνει το rebound. Και Τσεβίτσιους, ο Περπέρογλου πάνω του. Ο Διαμαντίδης στον Πρίντεζι. Χάινς. Είναι το τρίτο συνεχόμενο σουτ από μακριά. Έχει ένα στα 3 από τα 6 περίπου μέτρα ο Χάινς. Διαμαντίδης. Περπέρογλου. Βουγιούκας. Αυτή τη φορά τρυπάει την άμυνα του Ολυμπιακού. Κόβει κάθετα. Προσέξτε εδώ. Περπέρογλου. Εκμεταλλεύεται το double team του Ολυμπιακού πάνω του. Βρίσκει ελεύθερο το Βουγιούκα. 22-22. Είναι οι γνωστοί αυτοματισμοί του Παναθηναϊκού, προϊόν πολλής δουλειάς. Σπανούλης. Ο Πρίντεζης σουτάρει για 3. Αστοχή ο Χάινς. Παίρνει την μπουκιά από το στόμα του Βουγιούκα και βρίσκει το φάουλ. Εδώ ακριβώς φαίνεται η ικανότητα του Χάινς και κάποιον άλλο παιδί του Ολυμπιακού στα επιθετικά rebound. Εδώ ο Σμιθ ο οποίος διαμαρτύρεται. Για να δούμε σε επανάληψη. Το φάουλ πάνω στο Χάινς. Αλλά να σου πω κάτι τώρα, γιατί το λέμε πολλές φορές αυτό οι προπονητές. Είναι καλύτερα εκεί να του κάνεις ένα φάουλ και να του δώσεις 2 βολές παρά να του δώσεις χαμηλά. Ναι, αν είναι δυνατόν χαμηλά, αλλιώς και ψηλά, αντί να του δώσεις και μια ελεύθερη βολή. Το οποίο σημαίνει και ψυχολογικό αβαντάζ ανάμεσα στα άλλα. 3 φορές έχει γίνει αυτό σήμερα. 22-24 ο Ολυμπιακός μπροστά. Και πάλι με κοντύτερο παίκτη ο Περπέρογλου, ο Γετσεβίτσιος στο φάουλ, είναι το τρίτο φάουλ του Ολυμπιακού, 2 έχει Παναθηναϊκός. Ο Ολυμπιακός έχει 5 χαμένες βολές, 9-14, 4 έχει ο Παναθηναϊκός χαμένες. Δεν πιστεύω ο Γκετεβίτσιος ότι μπορεί να μαρκάρει εκεί χαμηλά τον Περπέρογλου και ειδικά. Όπως δεν μπορούσε να είναι για Σκεβίτσιο να μαρκάρει τον Παπα-Νικολάου. Ειδικά αν συνεχίζει όμως ο Γκετεβίτσιος να τον παίζει από πίσω τον Περπέρογλου. Ίσως η μόνη λύση να τον παίξει από μπροστά για να μην επιτρέψει την πάση. Ο Γιούκας και πάλι με κοντύτερο αντίπαλο. Ο Παναθηναϊκός σοφαρίζει. 24-24. Σπανούλης. Το παιχνίδι παραμένει κλειστό, παραμένει ντέρμπι. Ο Λόγκαν κυνηγάει το Σπανούλη. Χάινς στην κορυφή. Διστάζει για το τέταρτο μακρινό του σουτ. Σπανούλης. Χάινς. Με 2 παίκτες πάνω του. Τέταρτη φορά σήμερα, καλάθι και φάουλ. Ο Κάιλ Χάινς πατάει πολύ δυνατά και αφήνει την μπάλα στο καλάθι. Θα το δούμε σε επανάληψη. Κοιτάξτε εδώ. Εδώ ακριβώς. Πατάει δυνατά. 24-26 για έναν παίκτη που θυμίζω, Γιώργο, ότι στο πρώτο τρίμηνο της παρουσίας του αμφισβητήθηκε.
Πιστεύω ότι όλη η ομάδα του Ολυμπιακού αμφισβητήθηκε στην αρχή. Αλλά στον δρόμο πιστεύω ότι με την πολλή δουλειά και την επιμονή του κ. Ιβκοβιτς άλλαξε τελείως η εικόνα της ομάδας. Το θέμα είναι ότι είναι δεύτερη ή τρίτη φορά που ο Χάινς κερδίζει και μία βολή και είναι γνωστή η αστοχία του στις βολές και γιατί δεν του κάνουν νωρίτερα το φάουλ από τη στιγμή που χάνεις το προβάδισμα στην άμυνα, ώστε να το στείλεις μόνο στις 2 βολές. Ο Χάινς έχει 9 πόντους και είναι ο πρώτος σκόρερ με μία στις 3 βολές. Ο Περπέργο πολύ έξυπνα με αυτό το ενδιάμεσο σουτ στέλνει την μπάλα για να κάνει το 26-27. Προηγείται ο Ολυμπιακός, 6-44 για το ημίχρονο. Σπανούλης. Έρχεται τρέιλερ ο Παπα-Νικολάου, αφήνει την μπάλα στο καλάθι, 26-29. Ο Ολυμπιακός χτυπάει τον Παναθηναϊκό από το κέντρο της ρακέτας. Έρχεται τρέιλερ ο Παπα-Νικολάου. Λόγκαν. Διαμαντίδης. Το συν 3 ο Ολυμπιακός για δεύτερη φορά σήμερα. Φάουλ από τον Κετσεβίτσιου στον Περπέρογλου. Είναι το δεύτερο του Κετσεβίτσιου πάνω στον Περπέρογλου. Αλλά είναι η τρίτη συνεχόμενη επίθεση που ο Παναθηναϊκός ποστάρει τον Κετσεβίτσιου και. Λογικό νομίζω. Πολύ λογικό, απλά περιμένουμε να δούμε την αντίδραση. Το οποίο δεν το έκανε στο Ειρήνης και Φιλίας. Και κατευθείαν η αντίδραση ο Σλούκας θες του Κετσεβίτσιου. 6-27, 26-29 οι οδηγίες στο Σλούκα από τον Ιβκοβιτς. Ο Μαρτίνας Γκετσεβίτσιος, ο οποίος κάθεται στον πάγκο έχοντας 3 πόντους με ένα στα 2 τρίποντα. 9 πόντους έχει ο Χάινς και 6 ο Παπα-Νικολάου για τον Ολυμπιακό. Περπέρογλου με πλάτη το Σλούκα. Μια σύγκρουση πολλών εκεί. Λόγκαν σταματάει το παιχνίδι καθώς υπάρχει τραυματισμός. Είχαμε μια σύγκρουση πολλών παικτών. Εδώ είναι ο Παπα-Νικολάου. Για να δούμε εδώ. Διαμαντίδης. Εδώ. Ήταν στο κεφάλι του Διαμαντίδης. Ήταν. Για να το ξαναδούμε εδώ. Κατά λάθος ήταν δυνατό το χτύπημα στο μέτωπο του Παπα-Νικολάου. Και από άλλη μια καλά συγκρούονται πρώτα καραμπόλα 3 κεφαλιών. Σμίθ με Διαμαντίδη και Διαμαντίδης στο χειρότερο χτύπημα προς τον Παπα-Νικολάου. Αφελά του βεβαίως. 3 κεφάλια χτύπησαν με τον τελευταίο που συγκρούστηκε να έχει δεχτεί το ισχυρότερο του Παπα-Νικολάου. Ευτυχώς Γιώργο γερά παιδιά όλοι. Σηκώθηκε ο Παπα-Νικολάου. Δεν μάτωσε κανείς. Ευτυχώς, γιατί πρώτα απ' όλα είναι η υγεία των παιδιών. Δεν το συζητώ. Διαμαντίδης, έρχεται ο Μπατίστ, προλαβαίνει τον Χάινς, αφήνει την μπάλα στο καλάθι, μάχες επιμαχών, ο Ολυμπιακός γίνεται κάτοχος μπάλας. Σπανούλης. Έχει βρεθεί με τον Περπέρογλου αντίπαλο. Ενώ έχει περάσει και ο Καϊμακόγλου στο παιχνίδι. Χάινς στην κορφή. Σουτάρει. Εδώ αστοχή ψηλά ο Περπέρογλου καθαρίζει τη φάση του Παναθηναϊκού. Είναι εύκολη βοήθεια εκεί του Μπατίστ στο Σπανούλη γιατί δεν φοβάσαι το σουτ του Χάινς από την κορυφή. Εάν είχε βάλει εκείνα τα σουτ, ίσως οι αντιμετωπίσεις και η ψυχολογία του να ήταν διαφορετικές. Υπάρχει φάουλ. Κάιλ Χάινς. Κοιτάξτε εδώ. Εδώ ακριβώς. Με το σώμα του παρασύρει τον Διαμαντίδη. 5-33, 26-29. Ο Ολυμπιακός μπροστά με 3 πόντους, ενώ ετοιμάζεται και ο Τζόι Ντόρσι. Ο Χάινς με 2 φάουλ θα κάτσει στον πάγκο και εξαιρετική παρουσία μέχρι στιγμής. Ο Τζόι Ντόρσι στη θέση του. Εδώ βλέπετε ο Χάινς. Κάθεται στον πάγκο με 9 πόντους, 4-7 δίποτα. Με 3 καλισμένα φάουλ, 3 rebound και ένα μπλοκ. 27-29. Στο παιχνίδι λοιπόν ο Ντόρσι. Ο οποίος έφυγε αποτυχημένος από την Κάχα Λαμποράλ. Το φθινόπωρο. «28-29, 5,5 για το ημίχρονο». Σπανούλης. Ο Διαμαντίδης πάνω του. Σπανούλης. Σουτάρει από μακριά. Ψηλά η μπάλα φτάνει τελικά στον Παπα-Νικολάου. Πέμπτο επιθετικό του Ολυμπιακού. Rebound. 5 έχει και ο Παναθηναϊκός. Σπανούλης. Στη γωνία είναι ο Σλούκας. Ο Σλούκας ευστοχεί. 28-32 και η διαφορά για πρώτη φορά στον αγώνα στους 4. Ναι, τώρα ο Ολυμπιακός έχει αποκτήσει μια μεγαλύτερη ισορροπία στο παιχνίδι του. Ο Σλούκας κατάφερε στην πρώτη άμυνα, για να δούμε και τη δεύτερη, να παίξει
ως μη γενόμενο το σουτ του Περπέρογλου. Υπάρχει φάουλ νωρίτερα. Ο Ολυμπιακός έχει συμπληρώσει 5 φάουλ. Το δεύτερο του Σλούκα. 4-46. Συγγνώμη Γιώργο, σε διέκοψα γιατί έγινε φάση. Κάτι έλεγες. Ο Περπέρογλου εκτός από τους πόντους έχει φορτώσει και με φάουλ τους παίκτες του Ολυμπιακού. 4-46 για το ημίχρονο. 28-32 Ολυμπιακός μπροστά. Πάμε τα εμάτου σε λίγο μαζί. Βλέπετε και το δίκτυο ευστοχίας σήμερα και στην Α1 φέτος. Σήμερα ο Παναθηναϊκός 40,5, ο Ολυμπιακός 56, αντίστοιχα 68 και 66, που σημαίνει ότι ο Παναθηναϊκός είναι 28% κάτω από τον φετινό δίκτυο. Ο Ολυμπιακός είναι πολύ πιο κοντά στο δικό του δίκτυο ευστοχίας. Συνυπολογίζουμε βεβαίως ότι καμία από τις δύο θα μπορούσε να είναι τόσο ψηλά, αφού είναι ένα μεγάλο ντέρμπι. Κατοχές. Εντάξει, αυτό οι κατοχές πρέπει να είναι σε όλο το παιχνίδι. Δεν μπορεί αντίστοιχα να έχει κατοχές μια ομάδα 75 κατοχές σε λιγότερο από ένα ημίχρονο. Πρέπει λίγο να βελτιωθεί αυτή η κάρτα. 4-66 λοιπόν, 28-32. Για τον Ολυμπιακό 9 ο Χάινς, 6 ο Παπα-Νικολάου, 4 ο Σλούκας. Για τον Παναθηναϊκό 8 ο Διαμαντίδης, από 4 Σμιθ, Περπέρογλου και Βουγιούκας. Πάμε γρήγορα στους πάκους των δύο ομάδων. Πάμε στον Ολυμπιακό, πάμε στον Κώστα Σκουλά. Για μία ακόμα φορά ο Ντούσαν Ιβκοβιτς έκανε παράπονο στους παίκτες του για την άμυνα και για το ότι δεν παίρνουν καλύτερες θέσεις από τους παίκτες του Παναθηναϊκού και γι' αυτό κερδίζουν και έχουν φορτωθεί φάουλ. Αυτό τους εξήγησε, αυτό που προσπαθεί να τους πει, να παλεύουν για τη θέση τους στην άμυνα, ειδικά στους περιφερειακούς παίκτες. Μιχάλη Πέτκοφ. Πρόβλημά μας είναι τα rebound, είπε ο Μπράντοβιτς στους παίκτες του. Παλέψτε περισσότερο, καθαρίστε τα rebound και στην επίθεση θέλει οι παίκτες του να εκμεταλλευτούν τα mismatch τα οποία προκύπτουν. Περπέρογλου αστοχεί στην πρώτη βολή. Και οι δύο ομάδες σουτάρουν περίπου με 70% σε πρώτες βολές. 29-32, 4-46 ο Ολυμπιακός με Σπανούλη, Λούκα, δίδυμο γκάρτ. Στα forward είναι ο Παπα-Νικολάου με τον Πρίτεζικ και στο 5 ο Ντόρση. Για τον Παναθηναϊκό Διαμαντίδης. Και από εκεί πέρα με ψηλό σχήμα, με Περπέρογλου, Καϊμακόγλου, Σμιθ και 3 forward επί της ουσίας. Και με ψηλό τον Μπατίστ. Σπανούλης κλέβει την μπάλα. Η μπάλα χτυπάει στο κάτω μέρος του ταμπλό. Είναι για τον Παναθηναϊκό που ήταν τυχερός σε αυτή τη φάση. Διαμαντίδης προστατεύει με το σώμα την μπάλα. Μια έξυπνη φάση από το ψηλότερο και αλτικότερο Ντόρσε. Ο Ντόρσε κάτι λέει στο κεντριτητή. Αλλά βλέπουμε ότι ο Παναθηναϊκός, παρόλο το ότι ίσως έχει πρόβλημα στο μακρινό σουτ, βρίσκει σαν λύση ότι θα προσπαθήσει να πάει ακόμα πιο κοντά την μπάλα στο καλάθι. Πρίτεζης, νέο σουτ από αυτά τα ενδιάμεσα σουτ του Πρίτεζη, τα οποία εκτελεί με ιδιαίτερη ευστοχία φέτος. Εδώ ακριβώς με το αριστερό, το καλό του χέρι δηλαδή. Έχει δημιουργήσει ένα δικό του σουτ ο Γιώργος. Μου θυμίζει σε κάποια σημεία, έτσι για να είμαι ειλικρινής, τον Walter Berry. Μόνο εκείνος σουτάρει τόσο καλά στα αυτά τα ενδιάμεσα σουτ, δηλαδή το έκανε πιο αργά ο Berry και πιο ψιλοκρεμαστά. Σημασία έχει όμως ότι ο Γιώργος αυτή τη στιγμή είναι σε τόσο καλή χρονιά. Να το φέτος. Έκανε ακριβώς το ίδιο στο ενδιάμεσο σουτ. Η διαφορά εκτινάσεται, πηγαίνει στους 5, 31-36, 3 και 32 για το φινάλε του ημιχρόνου. Time out, σε λίγο φίλες και φίλοι μαζί. Και πάλι μαζί φίλες και φίλοι εδώ στο κλειστό των Ολυμπιακών εγκαταστάσεων. 3,5 για το ημίχρονο. Ένα παιχνίδι που λόγω των φάουλ, δείτε εδώ, είδατε λίγο και την κάρτα. Σε επανάληψη προσπάθεια του Πρίτεζη. Προλαβαίνει τον Σμιθ κατά κύριο λόγο και τον Καϊμακόγλου. Αφήνει την μπάλα στο καλάθι χωρίς ταμπλό αυτή τη φορά. 31-36 ο Πρίντεζης, ο οποίος φτάνει τους 4 με 2 στα 3. 3,5 για το ημίχρονο. Βλέπετε εδώ, Διαμαντής Παπα-Νικολάους είναι σε ευστοχίας. 10 και 6 πόντι. Βολές 100% Παπα-Νικολάου, ο Διαμαντής 80% Παπα-Νικολάου. 75 δίποντα, 50 τρίποντα. 0 σε τρίποντα. Και η σύγκριση των δύο παικτών που παίζουν σε άλλη θέση κανονικά στο παιχνίδι. Σήμερα έχουν βρεθεί αρκετές φορές αντίπαλοι, καθώς και οι δύο μπορούν να καλύψουν περισσότερες από μια θέση. Ο Παναθηναϊκός συνεχίζει με Διαμαντίδη, Περπέρογλου, Καϊμακόγλου, Γιασκεβίτσιους και Μπατίστ. Ο Ολυμπιακός με Πρίντεζη, Παπα-Νικολάου, Λούκα, Ντόρσε και Σπανούλα. Δεν αλλάζει τίποτα στις δύο ομάδες. Πάμε στον Μιχάλη Πέτκοφ. Μπήκε ρόλο στην επίθεση θέλει ο Μπράντοβιτς και περισσότερη πίεση στην άμυνα. Αυτό τους λέει συνεχώς. Θέλουν να παλέψουν περισσότερο έτσι ώστε να κλείσουν τη διαφορά. Κώστα. Πάρτε το χρόνο στο παιχνίδι σας και μην βιάζετε, είπε ο Ντούσαν Ιβκοβιτς στους παίκτες του, που τους ζητάει να έχουν μεγάλη συγκέντρωση, ειδικά στην άμυνα του Παναθηναϊκού, και να μην δέχονται εύκολα καλάθια. Μπατίστ. Περπέρογλου με κοντό αντίπαλο. 33-36.
Ο Περπέρογλου είναι πολλαπλός παράγοντας στην επίθεση. Είτε να εκτελεί ο ίδιος, είτε να σπάει την μπάλα, πάντα με κοντύτερους αντιπάλους. Ναι, είναι ένα βασικό κομμάτι της τακτικής χρόνια του Παναθηναϊκού αυτό, αλλά έχει την τύχη σήμερα ο Παναθηναϊκός ότι το παίζει πάρα πολύ καλά ο Περπέρογλου. Πρίντεζης αστοχή, το ριμπάουν ο Περπέρογλου. Και κάτι άλλο βασικό για τα 2,5 λεπτά είναι ότι ο Ολυμπιακός έχει συμπληρώσει τα 5 φάουλ, άρα αποκτά προβάδισμα βολών ο Παναθηναϊκός. Καϊμακόγλου. Υπάρχει φάουλ, αλλά όπως είπε σωστά Γιώργο, από εδώ και πέρα κάθε φάουλ στον Παναθηναϊκό συνεπάγεται βολή. Και γι' αυτό ίσως ο coach ο Μπράντοβιτς... Τρίτο του Σλούκα. Άρα έχουμε 3 Μάτζαρης, 3 Σλούκας, 2 Σπανούλης, διόρθωσε με Κώστα αν κάνω κάπου λάθος. Όχι, σωστό είναι. Γι' αυτό επιστρατεύεται και πάλι ο Δημήτρης Κατσίβελης, ο οποίος έπαιξε για μερικά δευτερόλεπτα στην αρχή της δεύτερης περίοδου. Κατσίβελης, ο οποίος προτιμήθηκε από τον Μιχάλη Πελεκάνο, ύστερα από την αδυναμία ή την επιλογή από το τεχνικό επιτελείο του Ολυμπιακού για τη μη χρησιμοποίηση στην δωδεκάδα, τη μη είσοδο στη δεκάδα του AC Law. Αλλά ίσως έτσι όπως πάει το παιχνίδι αυτή τη στιγμή, ίσως έτσι λέμε μετάξυ των προφήτες, θα ήταν πιο χρήσιμο ίσως τώρα ο Πελεκάνος για να πάει στα μαρκαρίσματα κοντά στο καλάθι. Σπανούλης, Πρίντεζης. Δυόμιση για το φινάλε του ημιχρόνου. Ο Παναθηναϊκός έχει να δώσει ένα ακόμα φάουλ, άρα σίγουρα θα είναι αρκετά σφιχτή τώρα η άμυνά του στις 1-2 επόμενες φάσεις. Παπα-Νικολάου. Κατσίβελης χαμηλά για τον Πρίντεζη με αντίπαλο τον Περπέρογλου. Τον παίζει πλάτη. Δύσκολη προσπάθεια, υπάρχει φάουλ. Ο Ολυμπιακός κερδίζει εδώ τη μονομαχία με τον Πρίντεζη. Εδώ ο Καϊμακόγλου. Σε επανάληψη ο Περπέρογλου μαρκάρει τον Πρίντεζη. Τον τσεκάρει με την πλάτη, γυρίζει. Σουτάρει, αλλά έχει προηγηθεί φάουλ πάνω στο σουτ. 35-36. Ο Πρίντεζης βολές. Είναι οι πρώτες του βολές για σήμερα. Στεφάνη. Δεύτερη βολή για τον Πρίντεζη. Ο Ολυμπιακός σήμερα είναι στο 63, Παναθηναϊκός στο 75. Έχει 10-16 Ολυμπιακός, 15-20 Παναθηναϊκός. Πρίντεζης. 35-37. Ο Ολυμπιακός και πάλι στους 2. Ο Πρίντεζης θα κάτσει στον πάγκο. Και ο Πέρο Άντιτς περνάει στο παιχνίδι στη θέση 4. Είναι το πιο ψηλό σχήμα που εμφανίζει ο Ολυμπιακός. Το εμφανίζει και στην αρχή του παιχνιδιού. Ο Άντιτς στο 4 και ο Ντόρσε στο 5. Καϊμακόγλου με αντίπαλο τον Άντιτς. Κατεβάζει την μπάλα. Περπέρογλου Διαμαντίδης. 11 δευτερόλεπτα για τη λήξη επίθεσης. Νέα του Κατσίβελη με αντίπαλο τον Ντόρσε. Βγάζει έξω, υπάρχει φάουλ με το πόδι, λέει ο Πιλοίδης στον Ντόρσεϊ. Εδώ ο Διαμαντίδης και Τζόι Ντόρσεϊ. Έχει περάσει από 3 ομάδες NBA, βλέπετε εδώ τον Αμερικανό. Εγώ πόδι δεν είναι πάντως, που είπε ο Πιλοίδης. Δεν υπάρχει πόδι, ο Πιλοίδης έδειξε πόδι, πόδι εγώ δεν είδα. Αν υπάρχει φάουλ είναι με το χέρι και όχι με το πόδι. Ναι, με το χέρι ίσως να υπάρχει φάουλ με το χέρι, με το πόδι δεν υπήρξε κανένα φάουλ. 1 για 58 για το ημίχρονο, 35-37. Αλλά από την άλλη και ο Διαμαντίδης αλίμονο έχει πλέον την εμπειρία και έχοντας το αβαντάζ των ελευθέρων βολών τώρα, ξέρεις, κάπου πας να το πάρει και εκβιαστικά αυτό το φάουλ. Διαμαντίδης θα ζողίσει δεύτερη. 36-37, είμαστε στο τελευταίο δίλεπτο στο πρώτο ημίχρονο. Σπανούλης. Ανεβαίνει ψηλά ο Ντόρσε για το σκριν στην μπάλα, το οποίο γίνεται από τα 6 μέτρα σουτάρει ο Σπανούλης και ευστοχή. 36-39. Εδώ η δημιουργία και η εκτέλεση από το Σπανούλη που βρήκε βοήθεια από το pick and roll το οποίο έκανε με τον Ντόρσε, την μπάλα στον Ολυμπιακό. Πάρα πολύ καλό και το screen του Ντόρσε και μετά για το Βασίλη αυτό το σούτ είναι πολύ εύκολο. Εδώ σουτάρει αστοχή. Παπα-Νικολάου ψηλότερα του Γιασκεβίτσους, μαζεύει την μπάλα. 1 και 14, κλέβει ο Παναθηναϊκός. Η μπάλα φτάνει στον Ντόρσεϊ από καραμπόλα. Σπανούλης, νέα ευκαιρία για τον Ολυμπιακό. Φωνάζει ο Διαμαντίδης στους παίκτες του για την αδράνεια στην αμυντική λειτουργία. Στη συγκέντρωση καλύτερα. Παπα-Νικολάου, δύσκολη πάσα στη γωνία.
Η μπάλα κολλάει από το σούτ του Κατσίβελη, ανανεώνει το χρόνος. 52 και 8 για το δεκάλεπτο, για το δεύτερο δεκάλεπτο, για το ημίχρονο δηλαδή. Time out που πήρε ο Ολυμπιακός. Κώστα. Όχι, που υπάρχει παραμένουμε. Λοιπόν, Γιώργο, για να συνδυάσει την επίθεσή του. Εδώ είναι προηγούμενη φάση. Διώχνει ο Άντης σωστά πάνω από τη Στεφάνη. Λοιπόν, Γιώργο. Η μπάλα τώρα είναι του Παναθηναϊκού ή του Ολυμπιακού? Ας μας πούνε τα παιδιά. Είναι Παναθηναϊκό. Το Βελάκι δείχνει Ολυμπιακό. Αυτό ήθελα να ρωτήσω, γιατί το Βελάκι δείχνει Ολυμπιακό. Το Βελάκι δείχνει Ολυμπιακό, έτσι όπως το βλέπουμε εμείς. Εκτός αν ισχύει κάτι που δεν ξέρω. Μπάλα έχει πάει στο Παναθηναϊκό. Άρα δεν ισχύει ότι κόλλησε η μπάλα στη... Όχι, Άρα έχει τελειώσει ο χρόνος. Έχει τελειώσει ο χρόνος και η μπάλα. Άρα τέλειωσε ο χρόνος πριν κολλήσει η μπάλα στο ταμπλό. Μάλιστα. Για το Βελάκι έδειχνε Ολυμπιακό. Λοιπόν, Γιώργο. Τίποτα. Το παιχνίδι πιστεύω ότι συνεχίζεται στο ίδιο μοτίβο. Σίγουρα ο Παναθηναϊκός, επειδή δεν έχει και πάλι τη λύση του μακρινού σου, το οποίο τόσο πολύ το χρειάζεται, έχει πάει πολύ καλά την μπάλα στο καλάθι. Για να ανοίξει λίγο η άμυνα του Ολυμπιακού. Για μένα είναι πρόβλημα το επιθετικό rebound για τον Παναθηναϊκό. Έτσι έχει πάρει αρκετά και κρίσιμα επιθετικά rebound ο Ολυμπιακός, ανανεώνοντας επιθέσεις, κάτι το οποίο του δίνει και ψυχολογικό αβαντάζ. Και είναι κάτι το... Βεβαίως οι αριθμοί μιλούν για 6-5, δηλαδή διαφορά στο ένα επιθετικό. Ναι, δεν ξέρω, είναι καμιά φορά, ξέρεις, που είναι το τρόπος που γίνεται επιθετικό rebound. Απ' την άλλη, ή το αν αξιοποιείται τελικά. Ναι. Ο Μπατίστ πιστεύω ότι δεν βοηθάει και πάρα πολύ, εξακολουθεί στον... Ο Μπατίστ είναι με συγχωρείτε, είναι στους 2 πόντους με 2-2 βολές, 0 στα 4 δίποντα και 2 rebound, ένα λάθος, μια assist. Και ήταν συγγνώμη Γιώργο, βλέπετε και τους πόντους, ναι Γιώργο. Ήταν καλές προσπάθειες όλες του Μπατίστ, αλλά μέχρι στιγμής είναι άστοχος. Πάμε γρήγορα στους δύο πάγκους, γρήγορα στον πάγκο του Παναθηναϊκού. Μιχάλη. Ο Μπράντοβιτς έδειξε ένα σύστημα σύμφωνα με το οποίο ο Μπατίστ θα τραβηχτεί έξω για κάποιο ελεύθερο σουτ, αλλιώς αποστάρει τον Καϊμακόγλου. Κώστα. Έχει φάουλ για να μην πάει Παναθηναϊκός σε βολές. Γιασικεβίτσιους. Μπατίστ ψηλά. Διαμαντίδης, ο Κατσίβελης πάνω του. Καϊμακόγλου από την κορυφή. Περπέρουν οι προσποιήσεις στον Άντιτς. Το ελεύθερο σουτ, αστοχή. Προσπαθεί ο Καϊμακόγλου. Η μπάλα είναι για τον Ολυμπιακό. Έχει πατήσει γραμμή ο Καϊμακόγλου. 30 δευτερόλεπτα που σημαίνει ότι έχουν τουλάχιστον από μια επίθεση κάθε ομάδα. Μάλλον βάζει και τις φωνές ο κότσο Μπράντοβιτς, γιατί εδώ ο Περπέρογλου θα μπορούσε να κάνει την έξτρα πάσα στον Γιασικεβίτσιους, ο οποίος θα έκανε ένα στατικό spot up shoot που λέμε. Κατσίβελη στον κυνηγάει ο Γιασικεβίτσιους. Χαμηλά για τον Πέρο Άντιτς. Προς στιγμήν ο Καϊμακόγλου κλέβει. Υπάρχει επαφή, υπάρχει φάουλ. Καθώς η προσποίηση του Άντιτς ήταν έξυπνη απέναντι στον Καϊμακόγλου. Το βλέπετε εδώ. Και ο Παναθηναϊκός έχει 5 φάουλ, το δεύτερο του Καϊμακόγλου. Έτσι κι αλλιώς είναι βολές, καθώς κοιτάξτε εδώ. Έχει δεχτεί την προσποίηση. Έχουμε time out. 3 λεπτά. Με συγχωρείτε. 3 πόντους διαφοράς ανάμεσα στις δύο ομάδες. 36-39, 14 και 8 για την λήξη του πρώτου ημιχρόνου. Για τον Παναθηναϊκό 11 ο Διαμαντίδης, στους 7 είναι ο Περπέρογλου, οι υπόλοιποι από 4 και κάτω. Για τον Ολυμπιακό στους 9 ο Χάινς, στους 6 ο Παπα-Νικολάου, στους 5 ο Σπανούλης, όσους και ο Πρίντεζης. Στα rebound τώρα. Τα rebound είναι 15-5 για τον Παναθηναϊκό, 20 δηλαδή, 12-6-18 για τον Ολυμπιακό. Τα λάθη 4-3, χαμηλά λάθη. Assist 4 και 4, τα κλεψίματα 2 και 1, τα μπλοκ 1 και 4. Και στα τρίποτα 0-1 ο Παναθηναϊκός, δεν έχει εκτελέσει καν. Ο Ολυμπιακός έχει εκτελέσει 9, έχει πετύχει τα 2. Δηλαδή η μία ομάδα δεν εκτελεί, η άλλη δεν είναι ευστοχή. Λοιπόν, έχουμε... Ναι, Γιώργο. Ναι, είναι αυτό ένα ζητούμενο για τον Παναθηναϊκό. Έτσι το έχουμε πει, ότι δεν έχει απειλήσει καθόλου σχεδόν από την περιφέρεια και ειδικά από ένα σουτ 3 πόντων. Αλλά έχει ανταπεξέλθει αποστάροντας πάρα πολύ και φθύροντας σημαντικά και τους αντιπάλους κοντά στο καλάθι. Ένα παιχνίδι το οποίο βαίνει όπως περίμενες. Περίμενα λίγο καλύτερο τον Παναθηναϊκό στο συγκεκριμένο μάτς, και αν μη τι άλλο σε κάποιες φάσεις, όπως αυτό το οποίο είπαμε, το ότι έχει δώσει πολλά goal foul στους παίκτες του Ολυμπιακού, τους περίμενα λίγο πιο ενεργητικούς και πιο σκληρούς ίσως, αν θέλει, στο κομμάτι της άμυνας. Πάμε γρήγορα στον Κώστα Σκουλά.
όχι φάουλ στην επίθεση του Παναθηναϊκού και σε καμία περίπτωση ο Ολυμπιακός να μην δεχτεί τρίποντο. Μιχάλη. Ο Μπράντοβιτς έδειξε πώς θα διασπάσουν οι παίκτες του το pressing του Ολυμπιακού και ζήτησε τελευταία επίθεση να γίνει με pick and roll. Έχει περάσει ο Καλάθης στο παιχνίδι. Για τον Ολυμπιακό έχει περάσει ο Γκετσεβίτσιους. Ευστοχεί ο Άντιτς, 36-40. Η δεύτερη φορά στο παιχνίδι που διαφορά στους 4. Έχει πάει μια φορά και στους 5. Είδαμε για λίγο τον Μπράντοβιτς και τον ο Άντιτς με 3-3 στις 3 βολές. Είναι και όλοι του υπόντι σήμερα. Άντιτς. Απομένουν 14 και 8, 36-41. Η διαφορά είναι στους 5. Η μέγιστη τιμή για δεύτερη φορά στο παιχνίδι για τον Ολυμπιακό. Καλάθης. Διαμαντίδης με αντίπαλο τον Κατσίπελη. Στα 6 δευτερόλεπτα. Τώρα 3. Βήμα πίσω. Σουτάρει ευστοχή. Ένα κλασικό σούπα Μαριγολάου με αντίπαλο. 38-41 διαφορά στους 3. Τέλος πρώτου ημιχρόνου. Ο Ολυμπιακός προηγείται με 3 πόντους μέσα στο Ολυμπιακό Αθλητικό Κέντρο Αθηνών. Γιώργο, να κάνουμε μια σύνοψη για να το δούμε κατά τη δικιά σου πλευρά, την προπονητική. Εδώ το τελευταίο σούτ από τον Διαμαντίδη που έπαιξε, κοιτάξτε ξανά. Ένας εναντίον του νεαρού Κατσίβελη. Εδώ το βήμα πίσω, με σταθερό το αριστερό πόδι. Την μπάλα αναπηδά, είναι καλάθι για το Διαμαντίδη που φτάνει τους 13 πόντους. Λοιπόν, Γιώργο, να βάλουμε λίγο τα πράγματα σε μια σειρά. Η διαφορά είναι στους 3 πόντους για τον Ολυμπιακό. Ένας Ολυμπιακός που μετά το αρχικό μούδιασμα και τους πόντους μόνο από βολές, όπως θυμάσαι, έχει περάσει μπροστά. Προηγείται... Φίλες και φίλοι της Νέας Ελληνικής Τηλεόρασης, φίλες και φίλοι του μπάσκετ και πάλι μαζί από το κλειστό των Ολυμπιακών Εγκαταστάσεων. Εδώ στο ΆΚΑ, όπου το ημίχρονο βρήκε τον Ολυμπιακό να προηγείται με 3 πόντους Παναθηναϊκού. Παναθηναϊκός Ολυμπιακός 38-41. Βλέπετε και τα ομαδικά στατιστικά των δύο ομάδων. Ένα πρώτο ημίχρονο όπου οι δύο ομάδες έπαιξαν σε ένα κλειστό σκορ. 2 φορές ο Ολυμπιακός προηγήθηκε με 5, 2 με 4. Προηγήθηκε ο Παναθηναϊκός με 2 πόντους. Και από εκεί πέρα μιλάμε για ένα κλειστό σκορ. Μαζί μας πάντα ο Γιώργος Κετσελίδης. Γιώργο, ενώ βλέπουμε και τον Ολυμπιακό στην προθέμαση του πρώτου ημίχρονο, τι περιμένουμε, καθώς είπαμε, εξηγήσαμε στον κόσμο τι είδαμε στο πρώτο ημίχρονο, τι περιμένουμε να δούμε στο δεύτερο ημίχρονο. Πώς δηλαδή ουσιαστικά σε βάζω να μπει στις θέσεις στο μυαλό των δύο προπονητών, του Ιβκόβιτς που προηγείται με 3 πόντους και του Μπράντοβιτς που έπαιτε με 3. Κοίταξε, είναι ένα παιχνίδι το οποίο εντάξει, δεν τρέπει και τρομερές δάφνες ποιότητας. Παρότι είναι σχετικά ψηλά το σκορ, και θα ήταν και, παράλογο έτσι, να ζητάμε ποιότητα μπάσκετ σε ένα τόσο σημαντικό παιχνίδι για τη συνέχεια, για τη συνέχεια των τελικών. Εμένα αυτό το οποίο μου έχει κάνει εντύπωση είναι οι λίγες 2 μόνο προσπάθειες ήμια που έχει κάνει ο Παναθηναϊκός. Ο Παναθηναϊκός έχει κάνει μια προσπάθεια για τρίποντο εναντί 9 του Ολυμπιακού. Και ότι πιστεύω ότι και οι δύο ομάδες θα συνεχίσουν περίπου στην ίδια τακτική. Δεν πιστεύω ότι θα για να δούμε εξηγήσουμε, κάποια έκπληξη. Ζητώ συγγνώμη, Γιώργο. Ναι, ο Ολυμπιακός έχει δοκιμάσει 22 δίποντα και 9 τρίποντα. Ο Παναθηναϊκός έχει δοκιμάσει 25 δίποντα και 1 τρίποντο. Έτσι. Ναι. Και ως επιτοπλίστων τα δίποντα του Παναθηναϊκού είναι από το ζωγραφιστό, δηλαδή είναι μέσα από τη ρακέτα. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να περιμένω μία ζώνη από τις δύο ομάδες ακόμα, αλλά γενικά πιστεύω ότι στα ίδια πάνω κάτω πλαίσια θα κινηθούν. Εδώ οι 3 ζητητές, Κόντας, Πιλοίδης, Τανάτζης. Πάμε σιγά σιγά στους 2 ρεπόρτερ. Κώστα. Θα σε ενημερώσουμε σε λίγο, καθώς σε αυτή την ώρα ο Ντούσαν Ιβκοβιτς τις οδηγίες στους προπονητές του Ολυμπιακού. Ωραία. Λοιπόν, από εκεί πέρα πιστεύεις ότι υπάρχει κάποιος κρυφός άσος στο μανίκι των δύο προπονητών? Καθώς λίγο πολύ γνωρίζονται μεταξύ τους και οι δύο ομάδες γνωρίζονται πολύ καλά μεταξύ τους. Ναι, δεν υπάρχει, πίστεψέ με, και με το θέμα του σκάουτινγκ δεν υπάρχει τίποτα κρυφό. Ούτε πιστεύω ότι βέβαια υπάρχει ένα ενδιάμεσο στα παιχνίδια το οποίο κάτι μπορεί να ετοιμάσουν. Δεν νομίζω ότι ακόμα έχουμε δει κάτι τέτοιο. Κάποιο στοιχείο ευνηδιασμού του Ολυμπιακού, μία ζώνη που ξεκίνησε, αν θυμάσαι, στην αρχή του δεκάλεπτου. Δεν ξέρουμε αν θα την ξαναδοκιμάσει ο coach. Δεν συνεχίστηκε πάντως. Ο coach ο Ιβκόβιτς. Και βλέπουμε ότι ο Παναθηναϊκός ξεκινάει με τον Γιακισκεβίτσιος, που προφανώς περιμένει όχι μόνο creation, δηλαδή δημιουργία από τον Σάρας, αλλά περιμένει ίσως και κάποια μακρινά σουτ. Στους 2 πόντους, χωρίς καμία assist ο Γιακισκεβίτσιος μέχρι στιγμής. Πάμε λοιπόν στις πεντάδες, να πάμε στους 2 ρεπόρτερ μετά. Σπανούλης, Μάτζαρης με 3 φάουλ. Κέσελ, Άντιτς και Ντόρση, όπως ξεκίνησε ο Ολυμπιακός. Για τον Παναθηναϊκό, Σάτο όπως ξεκίνησε πάνω στο Μάτζαρη. Διαμαντίδης, Γιασικεβίτσιους,
Σμιθ και Μπατίστ. Μάτζαρης και πάμε στον Ολυμπιακό, πάμε στον Κώστα Σκουλά. Συγκέντρωση απόλυτη, ειδικά στην άμυνα, ζητάει ο Ντούσαν Ιβκοβιτς από τους παίκτες του, που θέλει να ελέγξουν τα rebound και να τρέξουν στον ευθυνιασμό ώστε να πάρουν εύκολες πόντους για την ομάδα του Ολυμπιακού. Μάτζαρης προλαβαίνει τον Σάτο, σουτάρει, πολύ ψηλά ο Κέσελ, αφήνει την μπάλα στο καλάθι. 38-43, πάμε στο Μιχάλη Πέτκοφ. Καλύτερη άμυνα, καλύτερα block out προκειμένου να ελέγξουν τα αμυντικά rebound, κάτι που δεν έγινε στην πρώτη φάση του δεύτερου ημιχρόνου, και περισσότερη αυτοσυγκέντρωση στην επίθεση του από τον Ζέλη με τον Μπράντοβιτς. Διαμαντίδης με τον Μάτζαρη. Σμιθ διστάζει αρχικά, συνέχεια σουτάρει αστοχή, η μπάλα φτάνει στα χέρια του Κέσελ. Η διαφορά στους 5, 9 και 14 για το τρίτο δεκάλεπτο. Σπανούλης. Με αντίπαλο το Διαμαντίδη. Ψηλά ο Ντόρσεϊ για το screen στην μπάλα. Σπανούλης. Καλή προσπάθεια, τελικά κακή εκτέλεση. Ο Μπατίστ διαμαρτύρεται για κάποιο σπρώξιμο. Ο Πιλοίδης λέει ότι η μπάλα είναι έξω από τον Ολυμπιακό. Ο Ντόρσεϊ μετέχει και αυτό στις κουβέντες. Ο Μπράτοβιτς διαμαρτύρεται στον κόντα. Εδώ ξανά, δείτε εδώ. Σπανούλης χάνει το καλάθι. Σπρώχνει ο Ντόρσεϊ με το αριστερό. Υπάρχει σπρώξιμο του Ντόρσεϊ στον Μπατίστ που δικαίως φωνάζει. Σπανούλης. Άντιτς. Σπανούλης. Με αντίπαλο το Διαμαντίδη. Έρχεται με μεγάλη ταχύτητα το screen του Ντόρσεϊ και είναι δύσκολο, ειδικά για το Διαμαντίδη, να οδηγήσει. Άντιτς από τα 7. Αστοχή, μαζεύει ο Σάτο ψηλά. 38-43, 8 και 37 για το δεκάλεπτο, το τρίτο δεκάλεπτο του αγώνα, τρίτη περίοδος του αγώνα. Για Σικεβίτσιους. Δύσκολη προσπάθεια, φάουλ. Εκμεύει ουσιαστικά το φάουλ. Το είχε κάνει και στο πρώτο ημίχρονο ο Άντιτς με τον Καϊμακόγλου, αν θυμάμαι καλά. Εδώ ο Σαρώνας για Σικεβίτσιους που είχε κάνει ένα μεγάλο παιχνίδι στον ημιτελικό με την Τσέσκα, με τους 19 πόντους του. Χωρίς λόγο, πιστεύω ότι το να φας αυτή την προσποίηση για σουτ είναι λάθος από τον Κέσελ. Για Σικεβίτσιους. 39-43. Είναι ο τρίτος πόντος του Σάρας με 3 βολές και 2 κερδισμένα φάουλ. Είναι ο παίκτης που μπορεί να αλλάξει αυτή τη στιγμή το ρυθμό του αγώνα υπέρ του Παναθηναϊκού. Με κάποιους πόντους, εύκολους πόντους από την περιφέρεια που μπορεί να δώσει στην ομάδα του Παναθηναϊκού. Μάτζαρης παραλίγο να ανταπτύμει εκεί και πάλι Μάτζαρης. Αλλαγή στα μαρκαρίσματα και πάλι προλαβαίνει σαν το Μάτζαρη. Ντόρσεϊ μόνος του, καθώς δεν υπάρχει και ο Μπατίστ. Δοκίμασε κάτι ο Σάτο, αλλά έχασε την ισορροπία του. 40-45 σε επανάληψη. Μαζεύει 2 παίκτες πάνω του. Κοιτάξτε, πέφτει ο Μπατίστ πάνω στο Σάτο. Δεν υπάρχει αντίπαλο στον Ντόρσεϊ που αφήνει την μπάλα στο καλάθι. Κακή άμυνα από το Σάτο στο close out, έδωσε στο διάδρομο πολύ εύκολα στο Μάτζαρη. Για Σικεβίτσιους. Με τον Ντόρσεϊ αντίπαλο. Ο Άσος απέναντι στο πεντάρι. Η λόμπα στον Σμιθ. Η μπάλα δεν φτάνει ποτέ στον Μπατίστ. Παρεμβαίνει ο Ντόρσεϊ. Χαλάει τη δημιουργία του Παναθηναϊκού μες στη ρακέτα. Φάουλ του για Σικεβίτσιους πάνω στον Σπανούλη. Ως μη γεννόμενη φάση, το καλάθι ενώ που ακολούθησε. Δεύτερο φάουλ του για Σικεβίτσιους, ενώ ετοιμάζεται και ο Καϊμακόγλου. Σίγουρα. Σε επανάληψη, κοιτάξτε εδώ. Πλώνει το χέρι για Σικεβίτσιους. Κρατάει τον Σπανούλη. Είναι φάουλ 40-45, 7 και 43 για το τρίτο δεκάλεπτο. Σπανούλης που έλειψε αρκετή ώρα στο πρώτο ημίχρονο. Απόρρια των φάουλ, των 2 φάουλ που χρεώθηκε νωρίς. Ο Ντόρσεϊ, ο οποίος κάνει καλή δουλειά στο pick and roll σήμερα. Εδώ κακή διαγώνια skip πάσα. Κλέψιμο του Παναθηναϊκού. Μια φάση που τη διάβασε ο Σάρας με την εμπειρία του και μπόρεσε να την κλέψει. Φάουλ πάνω στο Διαμαντίδη. Την απόπειρα του Διαμαντίδη να διεμβολήσει κάθετα στη ρακέτα. Βλέπετε εδώ από τον Τζόι Ντόρσεϊ. Το δεύτερο φάουλ του Ντόρσεϊ. Σικεβίτσιους. Μακριά ο Διαμαντίδης, σουτάρει για 3. Θα αστοχίσει ο Σάτο, προσπαθεί, μαζεύει την μπάλα για τον Παναθηναϊκό. Είναι το έκτο επιθετικό για Σικεβίτσιους. Καϊμακόγλου για 3, είναι δικιά του σειρά να σουτάρει. Αυτή τη φορά ευστοχεί ο Παναθηναϊκός, 43-45. Η διαφορά μετά από πολλή ώρα στους 2 πόντους, κοιτάξτε εδώ.
είναι το σουτ που λέγαμε νωρίτερα, Γιώργο Κετσελίδη, ότι χωρίς αυτό ο Παναθηναϊκός έχει πρόβλημα. Μάτζαρης πετάει την μπάλα ψηλά, υπάρχει φάουλ. Με ένα διάλογο έντονο μεταξύ Καϊμακόγλου και Ντόρση, ο οποίος και πάλι αμφισβητεί. Το τρίτο φάουλ του Ντόρση είναι ένα πρόβλημα αυτό για τον Ολυμπιακό. Ναι, είναι πρόβλημα. Το τρίτο φάουλ είναι πρόβλημα, αλλά αυτή η προσπάθεια του Ντόρση σφυρίχτηκε από τους διαιτητές φάουλ. Είναι και δεν είναι. Εδώ να εξηγήσουμε, Γιώργο, γιατί πολλοί λόγος γίνεται. Αν δεν είσαι ακριβώς δίπλα, δεν μπορείς να ξέρεις τι γίνεται. ναι. Και σου λέω, γενικά είναι και η φιλοσοφία των διαιτητών. Αυτά τα σπροξήματα. Είναι φάουλ. Είναι φάουλ, θα τα σφυρίξουμε φάουλ. Υπήρξε ένα μικρό σπρόξιμο εκεί, αλλά είναι φάουλ αυτό ή δεν είναι? Έλατε. Είναι κάτι το οποίο πιστεύω ότι οι διαιτητές το αποφάσισαν. Η φάση του αγώνα μέχρι στιγμής από τον Μπατίστ. Πιστεύω ότι αυτή τη φάση τη χρειαζόταν ο Μπατίστ και άμα είδες και την αντίδρασή του. Πατάει ανάμεσα σε Χάινς και Κέσελ που του κάνουν και δύο φάουλ. Είναι μια φάση που τη χρειαζόταν ο Μπατίστ για να ανέβει και ψυχολογικά. Περνάει από τα υψωμένα χέρια του Χάινς και του Κέσελ και καρφώνει. Βλέπετε την αντίδραση του Μπατίστ. Και πάλι είναι συνεργασία τριών παικτών, του Καϊμακόγλου, του Γιασικεβίτσου και του Μπατίστ. 45-45 ο Παναθηναϊκός σοφαρίζει. Για τον Μπατίστ είναι ο τέταρτος πόντος. Έχει 2 στις 2 βολές και μόλις το πρώτο του σουτ, το πρώτο του καλάθι, γιατί δεν ήταν ακριβώς σουτ, το πρώτο καλάθι ο πόντων. Μπατίστ. ...46-45 μετά από πολλή ώρα, πάνω από 10 αγωνιστικά λεπτά, ο Παναθηναϊκός περνάει μπροστά. Μάτζαρης. Ο Παναθηναϊκός προηγήθηκε τελευταία φορά το 20-19, προηγείται τώρα στο 46-45. Σπανούλης. Λάθος, συνεννόηση, χάνει την μπάλα ο Χάινς για Σικεβίτσιους. Πηγαίνει προς το καλάθι, δύσκολη προσπάθεια, Μπατίστ, αστοχή, έρχεται ο Καϊμακόγλου και φτωχή. 48-45, ο Παναθηναϊκός προηγείται με 3 και είναι η σειρά του Ιβκοβιτς να πάρει το time out. Και πάλι μαζί, φίλες και φίλοι, από το κλειστό των Ολυμπιακών Εγκαταστάσεων. Μέχρι στιγμής στα 10 λεπτά, 19, 18, 22 και σε αυτό 14. Να πούμε ότι το σκορ ήταν 40-45, άρα έχουμε ένα σερί 8-0 του Παναθηναϊκού. Γιώργο, τι άλλαξε? Αφενός ο Παναθηναϊκός έχει βγάλει περισσότερη ενέργεια και είναι χαρακτηριστική η φάση στην αλλαγή που κάνα στο pick and roll πόσο Σάτο μάρκαρε το Χάινς. Εδώ ο Μπατίστ, πρωταγωνιστής τελευταίες φάσεις, ναι. Και από εκεί και μετά το ότι ο Γιακισκεβίτσιους έχει αργήσει και δημιουργεί καταστάσεις με τις διδύσεις του. Και για μένα ήταν σημαντικό και το τρίποντο του Καϊμακόγλου. Πάμε στο ρεπόρτερ, πάμε στο Κωνστασκουλά. Πολλές φωνές από τον Ντούσαν Ιβκοβιτς για τις λάθος πάσες του Ολυμπιακού και ιδιαίτερα του Σπανούλη. Μία στο Χάινς και μία τη διαγώνια στον Κέσελ. Θέλει μεγαλύτερη προσπάθεια στην άμυνα, το τονίζει από την αρχή του αγώνα. Θέλει περισσότερη ενέργεια ο Ντούσαν Ιβκοβιτς από τους παίχτες του. Ο Πρίτεζης δοκίμασε με το γνωστό πιασού του να σκοράρει από αριστερά. Το timing του Χάινς δεν ήταν το καλύτερο. Για Σικεβίτσιους στάρι. Ευστοχή. 50-45. Ήταν για 2. Πάμε και στο Μιχάλη Πέτκοφ. Έχουμε το momentum του αγώνα του Σιούτε ο Ζέλιμιρ Μπράντοβιτς. Συνεχίζεται να παλεύεται. Κανένας δεν έχει πρόβλημα με τα φάουλ και φυσικά θέλει περισσότερη αυτοσυγκέντρωση στην επίθεση για να εκτοξευτεί και άλλη διαφορά με τον Καϊμακόγλου να καρφώνει. Ο Καϊμακόγλου που ήταν πρωταγωνιστής στην άμυνα με την τάπα, έτρεξε το γήπεδο, αφήνει την μπάλα στο καλάθι με δύναμη. 52-45, ο Παναθηναϊκός έχει κάνει ένα 12-0 επί του Ολυμπιακού. Κοιτάξτε εδώ. Νομίζω ότι είχες δίκιο, ο Γιασικεβίτσιους είναι καταλυτικός παράγων. Πάμε σε time out και σε λίγο μαζί. Το momentum του αγώνα νομίζω, Γιώργο, ότι ανοίξει τον Παναθηναϊκό με 12-0 σε λιγότερο από 2 λεπτά, στα τελευταία 1 και 50. Θα μας πεις εσύ τι ακριβώς έχει γίνει αγωνιστικά, προπονητικά. Πάμε όμως στους δύο πάγκους. Πάμε ξανά στο Κωνστασκουλά.
Ο Dusan Ivkovic προσπαθεί να αναβάσει την ψυχολογία των παικτών. Τα κεφάλια ψηλά τους είπε: δεν έχει τελειώσει τίποτα. Πρέπει να είστε συγκεντρωμένοι και να μην βιάζεστε. Και τώρα τα άκουσαν ο Χάινς και ο Πρίντεζης για τις γρήγορες επιθέσεις που έκανε. Ενώ υπάρχει μία ακόμα λάθος πάσα για τον Ολυμπιακό. Ζητάει ψυχραιμία στην επίθεση ο Dusan Ivkovic και να μην χάνουν τις θέσεις τους στην άμυνα. Μιχάλη. Συνεχίστε να παλεύετε στην άμυνα. Έχουμε 3 ακόμα φάουλ να δώσουμε. Απλά χρησιμοποιήστε τα έξυπνα και στην επίθεση θέλει να συνεχίσουν να παίζουν pick and roll. Σπανούλης απέναντι στον Μπατίστ. Η μπάλα φτάνει τελικώς στο Γιασικεβίτσιους. Παναθηναϊκός έχει κάνει ένα 12-0 σε περίπου 2 λεπτά. Και δοκίμασε και πέτυχε κάποια μακρινά σωτ όπως το τρίποντο του Καϊμακόγλου και το δίποντα αλλά από μακριά του Γιασικεβίτσιους. Καϊμακόγλου που νομίζω ότι αυτή τη στιγμή μαζί με τον Μπατίστ και τον Γιασικεβίτσιους είναι αυτοί που άλλαξαν, που γύρισαν το παιχνίδι μέχρι στιγμής. Κοίτα, για μένα πρώτος είναι ο Καϊμακόγλου. Να ρυθμίσουμε λίγο τι έχει κάνει. Ωραία. Σε αυτό το δεκάλεπτο. Εξάσε 10 πόντους, ναι. Επιθετικό rebound. Κόψιμο του Μπατίστ, Σάτο, στο Γιασικεβίτσιους, Μπατίστ καρφώνει και νομίζω ότι αυτή τη στιγμή ο Ολυμπιακός έχει πρόβλημα. Ναι, και είναι το πάντα καλό τρίτο δεκάλεπτο σχεδόν πάντα του Παναθηναϊκού. Και να συνεχίσω για τον Καϊμακόγλου. Είπαμε επιθετικό rebound, αμυντικό rebound, κόψιμο, τρίποντο, δίποντο. Νομίζω ότι είναι ο παίκτης που άλλαξε την εικόνα του Παναθηναϊκού. Συν το Γιασικεβίτσιους, συν την ενέργεια στην άμυνα. Φάουλ πάνω στο Χάινς, ναι. Συν την ενέργεια που έβγαλε ξαφνικά ο Παναθηναϊκός αυτό το δεκάλεπτο στην άμυνα. Αλλά για μένα νούμερο 1 είναι ο Καϊμακόγλου. Προς επίρρωση τον λόγο σου και στατιστικά, ο Μπατίστ θα κάτσει στον πάγκο. Κοιτάξτε εδώ. Προσποίηση του Χάινς και το φάουλ του Μπατίστ που κατεβάζει καθαρά το χέρι. Εννοώ καθαρό φάουλ αυτό εννοώ. Γιατί εδώ όλα παρεξηγούνται πια. Καθαρό φάουλ του Μπατίστ πάνω στο Χάινς. 56-45. Κρατάμε το μικρόφωνο στο Ολυμπιακό Αθλητικό Κέντρο Αθηνών. Ο Γιασικεβίτσιος φτάνει στις 3 assist προς επίρρωση των λόγων σου. Ο Καϊμακόγλου φτάνει στους 11 πόντους και ο Μπατίστ στους 7. Τρεις παίκτες οι οποίοι μέχρι στιγμής ήταν στο 0 ή κάπου εκεί κοντά. Βλέπετε και τους σκόρερ για τον Παναθηναϊκό Διαμαντίδης 13, Καϊμακόγλου 11, Περπέργολο και Μπατιστά από 7, Γιασικεβίτσιους 6. Για τον Ολυμπιακό ο Χάινς που έχει μείνει στο 9 το πρώτο ημιχρόνο. Παπα-Νικολάου 6, Σπανούλης 5, Ντόνσε 5, Πρίντεζης 5 και νομίζω ότι Παπα-Νικολάου, Σπανούλης, Πρίντεζης, τα επιθετικά του, θα έλεγα το βαρόμετρο του επιθετικού του Ολυμπιακού είναι χαμηλά και νομίζω ότι όσο είναι αυτοί οι τρεις Έλληνες διεθνείς παίκτες χαμηλά, ο Ολυμπιακός θα έχει πρόβλημα. Συμφωνώ μαζί σου, αλλά ο Ολυμπιακός μέχρι στιγμής κατέφερνε και ήλεγχε το ρυθμό του αγώνα. Απόλυτα μέχρι πριν από 3-4 λεπτά. Ξαφνικά είδαμε στο τρίτο δεκάλεπτο έναν τρομερά κινητικό Παναθηναϊκό στην επίθεση, ο οποίος να βάζει εύκολα καλάθια από συνδυασμούς, με αποκορύφωμα το κάρφωμα του Μπατίστη που ξεσήκωσε και την ψυχολογία του κόσμου και να βγάζει και πάρα πολύ ενέργεια στην άμυνα. Αλλά ο Παναθηναϊκός κατάφερε και έχει κινηθεί πάρα πολύ καλά στην επίθεση και με πάρα πολύ μεγάλη ταχύτητα. Κάτι το οποίο ο Ολυμπιακός στο πρώτο ημίχρονο είχε καταφέρει και το είχε περιορίσει στον Παναθηναϊκό. Βεβαίως εδώ είναι μια φάση με τον Μπατίστ, ένα από τα τελευταία του καλάθια. Νομίζω ότι ο δρόμος είναι πολύ μακρύς ακόμα. Έχουμε 14,5 κάτι λιγότερο λεπτά για το τέλος του αγώνα. Θα δούμε πολλά πράγματα και από τους προπονητές και από τους παίκτες. Και μείνετε μαζί μας, μείνετε στην ελληνική τηλεόραση, διότι έχουμε πολύ δρόμο ακόμα για το τέλος του αγώνα. Πάμε στο Μιχάλη Πέτκοφ. Να συνεχίσουν στον ίδιο ρυθμό, να μην χαλαρώσουν καθόλου. Τους είπα ότι έχουν ακόμα 2 φάουλ να δώσουν όσον αφορά στην άμυνα και στην επίθεση έδειξε ένα σύστημα σύμφωνα με το οποίο η μπάλα να πάει στο Τζαρσαρί. Ολυμπιακός 4 λεπτά και τα δεύτερα χωρίς σκορ. Πάμε στο Κωνστασκουλά. Πρέπει να ξαναβάλει το παιχνίδι στο δικό μας ρυθμό στους παίκτες του που έγραψε το 16-0 στο πινακάκι του, το σερί που έχει κάνει ο Παναθηναϊκός από το 40-45, ενώ σχεδίασε και ένα σύστημα ώστε να βγει ο Κετσεβίτσιους. Ψάχνει ο Ολυμπιακός το τρίποντο, όπως είπε και ο Ντούσαν Ivkovic τους παίκτες του. Αυτά ακριβώς που λέγαμε και εμείς. Ότι ο Ολυμπιακός πρέπει να ξαναβρει το ρυθμό του. Ο Χάινς ευστοχεί σε 2 ελεύθερες βολές. Και από εδώ και πέρα να δούμε πώς θα εξελιχθεί και τι μας επιφυλάσσει αυτό το πολύ μεγάλο ντέρμπι ανάμεσα σε αυτές τις 2 κορυφαίες ομάδες. Διαμαντίδης. Ζώνη από τον Ολυμπιακό, αυτό που λέγαμε ότι ίσως κάποια στιγμή θα το δοκιμάσει. Οι Γιασικεβίτσιους προσπαθούν και το καλάθι από τον Τζαρσαρί που περάσει το παιχνίδι. Για τον Ολυμπιακό συνεχίζει ο Μάτζαρης, ο Γκετσεβίτσιους, ο Χάινς, ο Παπα-Νικολάου και ο Πρίντεζης. Για τον Παναθηναϊκό ο Σάτο που κυνηγάει τον Μάτζαρη, ο Καϊμακόγλου, ο Διαμαντίδης, ο Τσαζαρής και ο Γιασικεβίτσιους. Πρίντεζης με τον Καϊμακόγλου. Double team εκεί. Η έξτρα πάσα στον Παπα-Νικολάου. Οι κινήσεις. Γκετσεβίτσιους στημένος, σουτάρει αστοχή. Την μπάλα φτάσει στο Διαμαντίδη. Πιστεύω ότι ο Ολυμπιακός έχει χάσει λίγο την ψυχραιμία του και αυτό είναι απόρρια της πάρα πολύ πιεστικής άμυνας του Σάτο πάνω στο Μάτζαρη.
Δηλαδή το οποίο είχε αποδώσει, αν θυμάσαι, και στο πρώτο δεκάλεπτο στο Ειρήνης και Φιλίας. Μετά όχι βέβαια, γιατί αποχώρησε και ο Σάτο. Αυτή τη στιγμή λείπει και ο Σπανούλης, άρα ο κουμανταδόρος στο μυαλό της ομάδας μέσα στο παιχνίδι είναι ο νεαρός Μάτζαρης, ο οποίος πιέζεται ασφιχτικά από το Σάτο. Η αλήθεια είναι ότι ο Μάτζαρης σε παρόμοιες στιγμές τα έχει καταφέρει. Κάποιες στιγμές. Θα δούμε και τα φάουλ πόσο ρόλο θα παίξουν, αυτό που σου έλεγα στην αρχή του αγώνα. Ναι. Δεύτερος πόντος του Σάτο στο παιχνίδι. 60-47 η διαφορά για πρώτη φορά είναι στους 13 στο παιχνίδι για τον Παναθηναϊκό. Το μείον 5 έγινε συν 13, δηλαδή ο Παναθηναϊκός έχει τρέξει ένα επιμέρους σκορ 22. Βήματα στον Κάιλ Χάινς, λέει ο Πιλοίδης. Εδώ ο Χάινς. Είναι βήματα. Είναι γιατί πιστεύω ότι το σώμα βασικά του ίσως δεν φάνηκε καλά στη φάση στο ξεκίνημα να έχει γίνει ίσως κάποιο βάλο του Τσατσαρή, αλλά ο Καϊμακόγλου έχει σηκωθεί πιστεύω κάθετα. Τσατσαρής. Διαμαντίδης. Στάρει για 3. 63-47 για τον Παναθηναϊκό. Απόρρια των μακρινών σουτ που μπαίνουν για τον Παναθηναϊκό. Χάινς. Πολύ δυνατά, κάνει αυτό που έκανε στο πρώτο ημίχρονο. Δηλαδή καλάθι και φάουλ. Εδώ εκρηκτικός Χάινς. Δείτε σε επανάληψη. Πιο γρήγορος από τον Τσατσαρή. Του παίρνει το χώρο, τον βάζει στην πλάτη. Πατάει γερά. Αφήνει την μπάλα στο καλάθι. 63-49. Είναι το πρώτο φάουλ του Τσατσαρή. Τρίτο ομαδικό για τον Παναθηναϊκό. Ο Ολυμπιακός έφτασε στα 5. Και ο Τσατσαρής κάθε στον πάγκο δίνοντας θέση του στον Μπατίστ. Ο Τσατσαρής που έπαιξε μπεντάρι το λίγο χρόνο που αγωνίστηκε. Το βλέπετε εδώ. Ο παλιότερος στο παιχνίδι του Παναθηναϊκού με 10 χρόνια στην ομάδα. Κάιλ Χάινς. Νομίζω ο κορυφαίος του Ολυμπιακού σήμερα μέχρι στιγμής. Το οποίο αν δεν κάνουμε λάθος έχει πετύχει 4 γκολ φάουλ ή 3. 4 γκολ φάουλ ο Κάιλ Χάινς. Μεγάλο νούμερο για ντέρμπι. Έχει 14 πόντους. Και μάλιστα έχει βελτιώσει και τα ποστά ευστοχίας του. Στις βολές είναι 67% σήμερα. Έναντι 50 προχθές του Ειρήνης και Φιλίας. 2,5 για το φινάλι της τρίτης περίοδου. Σάτο. Πατάει γερά. 65-50. Ο Κεντροαφρικανός. Πάντα καλό στην άμυνα, αλλά φέτος διστακτικός στα μακρινά σουτ. Γεσεβίτσιους εκτελεί γρήγορα. Για 2 λέει ο Ταραντζής ότι πατάει γραμμή. 65-52. Και Τσεβίτσιος είναι πάντα κίνδυνος θάνατος από τις μακρινές αποστάσεις. Έχει φτάσει τους 5. Το πρώτο του εύστοχο δίποντο. Διάβασε καλά και την άμυνα του Διαμαντίδη και έχει την ικανότητα και σουτάρει πάρα πολύ γρήγορα. Θυμάστε τον Έντι Τζόνσον. Μάτζαρης. Σουτάρει, σημαδεύει, ευστοχή. Ο Ολυμπιακός, ο οποίος ροκανίζει τη διαφορά. Οι 16 γίνονται 10. Πάμε στο 65-55. Όπως είπαμε, έχουμε πολύ δρόμο ακόμη για το τέλος του ντέρμπι. Αλλά είναι σημαντικό σε τι διαφορά θα τελειώσει αυτό το δεκάλεπτο. 1:43 για το δεκάλεπτο λοιπόν. Ο Μπράντοβιτς καλεί για time out. Το κρατάμε. Πάμε λίγο, Γιώργο, να δούμε πώς αντιδρά τώρα ο Ολυμπιακός. Είδαμε το ξέσπασμα του Παναθηναϊκού. Την ενέργεια που βγήκε από τα καλάθια του Μπατίστ, από τις πάσες του Γιασικεβίτσιους και από την προσπάθεια του Καϊμακόγλου σε άμυνα και επίθεση. Πάμε τώρα να δούμε πώς αντιδρά ο Ολυμπιακός. Έκανε ένα μικρό σερί ο Ολυμπιακός τώρα. Μείωσε κατά 6 διαφορά. Ο Ολυμπιακός θα πρέπει να ξαναβρει την ψυχραιμία του και την καλή οργάνωση στο επιθετικό παιχνίδι. Δοκίμασε 2 μακρινά σουτ. Δοκίμασε 2 μακρινά σουτ. Θα πρέπει να βελτιώσει κι άλλο τις επιλογές του. Σίγουρα θα δούμε το Σπανούλη στο τελευταίο δεκάλεπτο να παίρνει κάποιες πρωτοβουλίες και να παίζει πολύ περισσότερο. Για να ξεκολλήσει. Γιατί είναι ακόμη στα 2 φάλ. Δηλαδή, συγγνώμη που σου διακόπτω, Γιώργο, συντηρήθηκε ο Σπανούλης στα 2. Τον προστάτευσε ο Ιβκοβιτς. Και έτσι τον έχει για ένα ολόκληρο τελευταίο δεκάλεπτο για να είναι μέσα στο παιχνίδι. Ναι, Γιώργο. Το ζητούμενο είναι ότι ο Χάινς θα πρέπει, γιατί πιστεύω ότι είναι σε καλή βραδιά, θα πρέπει να πάρει λογικά περισσότερες προσπάθειες, ειδικά επιτιθέμενος από το high post, γιατί είναι πολύ πιο γρήγορο στα πόδια από τους ψηλούς του Παναθηναϊκού. Έχει δρόμο, έχει πιστεύω αρκετό δρόμο ακόμα το παιχνίδι. 65-55 λοιπόν για στις βολές Παναθηναϊκός 78, Ολυμπιακός 73, ανέβασε το ποσοστά του. Δίποτα 53 και 48 αντίστοιχα, τρίποντα 33-23, στα rebound 31 για τον Παναθηναϊκό, 21 για τον Ολυμπιακό, 6 και 7 τα λάθη, 9 και 6 assist,
5-2 τα κλεψίματα, 2-4 Ολυμπιακός καλύτερος στα μπλοκ. Να και ο Γιώργος Πρίντεζης. Πάμε στους δύο πάγκους και επαναρχόμαστε στο Γιώργο Κετσελίδη. Πάμε στον Κώστα Σκουλά. Ψάχνει τα χαμένα rebound του Σανίβκο. Τη ρώτησε μάλιστα την Παπα-Νικολάου που είναι τα rebound σου. Θέλει μεγαλύτερη ενέργεια από τους παίχτες του και θέλει πίεση στο τέλος της τρίτης περίοδου να μειώσει περισσότερη διαφορά από το -10. Και ο Καλάθης στο παιχνίδι και πάμε στο Μιχάλη Πέτκοφ. Επειδή η διαφορά είναι μεγάλη για να τη μειώσει ο Ολυμπιακός, είναι σίγουρο ότι θα πάρει μακρινά σουτ, γι' αυτό και ζήτησε περισσότερη πίεση από τους περιφερειακούς του παίκτες. Επιθετικό δίνει ο Πιλοίδης αυτή την προσπάθεια του Σάτο. Ακριβώς, και στην επίθεση είχε ζητήσει να πάρει όντως την μπάλα ο Σάτο και να τελειώσει με pick and roll. Έξυπνα στείνεται ο Μάτζαρης για να εκμεύσει αυτό το φάουλ από τον Ρωμένη Σάτο. Κοίτα, είναι και το σώμα του Σάτο μπροστά στην εικόνα και δεν μπορούμε να δούμε εάν ο Μάτζαρης κινείται ακόμα στο screen. Αλλά ήταν πάρα πολύ κρίσιμα τα δύο τρίποτα του Ολυμπιακού για να μείνει κοντά στο παιχνίδι του Μάτζαρη και του Κετσεβίτσιου. Ήταν δίποντο, ναι. Εάν συνέχιζε να είναι άστοχος, πιθανόν το παιχνίδι θα είχε ξεφύγει πολύ. Ο Παπα-Νικολάου στάρει για 3. Ο Σάτο πηδάει ψηλά, μαζεύει με τη βοήθεια του Καλάθη. Ο Παναθηναϊκός έχει κατοχή. Σάτο για 3. Ψηλά ο Μπατίστ, προσπαθεί για το follow. Πρώτου Πρίντεζη. Την μπάλα στον Ολυμπιακό, κατοχή από τον Μάτζαρη. Χάινς, δύσκολο καλάθι. Υπό το μαρκάρισμα του Μπατίστ. Ο Ολυμπιακός μειώνει στους 8. Κοιτάξτε εδώ. Βλέπετε. Πάρα πολύ δύσκολη για το κορυφαίο παίκτη του Ολυμπιακού σήμερα, στους 16. Χρειάζεται σίγουρα μια επίθεση από τον Γεξκεβίτσιους. Κακή επιλογή του καλάθι. Παπα-Νικολάου απέναντι στον Καϊμακόγλου. Ο Ολυμπιακός έχει κάνει ένα 12-2 αν δεν απατώμε. Και απαντάει στο σερί του Παναθηναϊκού. Φτάνει στους 6 πόντους τη διαφορά. 65-59. Είπαμε και νωρίτερα ότι υπάρχει ένα ακόμη δεκάλεπτο και κάτι παραπάνω τότε που το είπαμε. Για Σικεβίτσιους. Ο Ολυμπιακός επιστρέφει σχετικά γρήγορα. Για Σικεβίτσιους υπάρχει φάουλ από τον Κάιλ Χάινς. Είναι καθαρά ότι εδώ... Είναι το τέταρτο του Χάινς. Αυτό είναι ένα πρόβλημα για τον Ολυμπιακό. Καθαρό φάουλ. Αλλά και ότι ο Σάρας πήγε να παίξει με τα φάουλ γιατί ο Ολυμπιακός έχει συμπληρώσει τα ομαδικά. Κάτι το οποίο δεν προσπάθησε να κάνει στην προηγούμενη επίθεση ο Καλάθης, φτάνοντας εύκολα στο λάθος. Για Σικεβίτσιους βόλες 7 δευτερόλεπτα για τη λήξη του τρίτου δεκαλέπτου. 65-59 Παναθηναϊκός Ολυμπιακός. Η διαφορά στους 6. Το συν 5 του Ολυμπιακού έγινε στην 16 του Παναθηναϊκού. Τώρα συν 7. Νομίζω ότι το τρίτο δεκάλεπτο ήταν, εδώ είναι ο Λάζαρος Παπαδόπουλος, ιδιαίτερος εντυπωσιακό για τους φίλους του μπάσκετ. Και με ποιότητα. Έτσι, ναι, γιατί τα δύο προηγούμενα πήγαιναν σε έναν άλλο ρυθμό. Τώρα και οι δύο ομάδες ανοίχτηκαν, και οι δύο ομάδες τρέχουν, και οι δύο ομάδες σκοράρουν και από κοντά και από μακριά. Αλλαγές. Ο Χάινς κάθε και περνάει ο Σλούκας καθώς έχει επίθεση ο Ολυμπιακός. Χαμηλώνει την πεντάδα, χαμηλώνει το σχήμα. Με ψηλότερο παίκτη τον Πρίντεζη και 4 κοντούς. Όχι, ο Παπα-Νικολάου είναι ένας forward. Σλούκας. Καϊμακόγλου που πετάει από πολύ μακριά την μπάλα. Τέλος δεκαλέπτου. Στη 7:59 διαφημίσει λίγο πάλι μαζί. Βλέπετε εδώ κάποια στατιστικά του αγώνα με κατοχές, επιθετική απόδοση, αμυντική απόδοση, δείκτη ευστοχίας, ποσοστό λαθών, ποσοστό επιθετικό rebound και δείκτη βολών. Ο Παναθηναϊκός σε αυτά τα στατιστικά και στα κανονικά στατιστικά έχει βραχία κεφαλή προβάδισμα. Πάμε και στους δύο ρεπόρτερ. Πάμε στον Μιχάλη Πέτκο που θέλει ο Παναθηναϊκός οδηγίες. Μπείτε και παλέψτε σαν να ξεκινάει τώρα το παιχνίδι και να είναι το σκορ 0-0, είπε ο Μπράντοβιτς στους παίκτες του. Τώρα είναι βέβαια που θέλει και την περισσότερη αυτοσυγκέντρωση από τους παίκτες στην επίθεση. Ένα ακόμα μεγάλο παιχνίδι ανάμεσα στις δύο μεγάλες ελληνικές ομάδες. Πάμε στον Κώστα Σκουλά. Το σκορ είναι 67-59. Τελευταίο δεκάλεπτο ξεκινάει τώρα. Κώστα. Ο Ολυμπιακός ξεκινάει και πάλι χωρίς τον Βασίλη Σπανούλη. Θέλει ο Ντουσανίβκο τις παίκτες να μαζέψουν τα rebound και θέλει να εκμεταλλευτεί επίσης το mismatch του Γιασκεβίτσιου με τον Παπα-Νικολάου. Αν και εφόσον ο Λιθουανός μαρκάρει τον Παπα-Νικολάου στην άμυνα του Παναθηναϊκού. Μπατίστ, αστοχία από κοντά. Η μπάλα έχει βγει έξω από την ασυνορισία και του Παπα-Νικολάου με τον Μάτζαρη που τα λένε. Εδώ βλέπετε. Δεν με ακούς τι λέει ο Μάτζαρης. 67-59. 9:44. Κοιτάξτε εδώ από τα δάχτυλα του Παπα-Νικολάου η μπάλα ακουμπάει έξω. Επαναφορά από τον Περπέρολου που μαζί με τον Καϊμακόγλου, τον Μπατίστ, τον Καλάθη και τον Γιασκεβίτσιου στην μεταδότη του Παναθηναϊκού. Και τον Ολυμπιακό είναι ο Μάντζαρης, ο Γκετσεβίτσιος που κυνηγάει τον συμπατριώτη του. Ο Πρίντεζης, ο Ντόρσεκ και ο Παπα-Νικολάου. Γιασκεβίτσιους. Είναι δύσκολο αυτό το μαρκάρισμα του Γκετσεβίτσιου στο Σάρας. Περνάει από τον Ντόρσεκ.
Χάνει την μπάλα μόνος του. Φάουλ του καλάθι πάνω στον Βαγγέλη Μάτζαρη. Γιώργο, λοιπόν, τελευταίο δεκάλεπτο. Τελευταίο δεκάλεπτο. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι ακόμα και όταν προηγήθηκε ο Ολυμπιακός ή όταν προηγήθηκε ο Παναθηναϊκός, είναι αδύνατον να μην περιμένεις αντίδραση από την άλλη ομάδα. Γιατί μην ξεχνάμε και να το λέμε άλλη μία φορά, μιλάμε για τις δύο κορυφαίες ίσως ομάδες της Ευρώπης. Και σίγουρα με τους δύο κορυφαίους προπονητές της Ευρώπης. Αυτό δεδομένο. Άρα είναι αδύνατο σε αυτά τα μάτς να μην περιμένεις αντίδραση από τον άλλο πάγκο. Ντόρσεϊ μπερδεύεται εκεί με τον Μπατίστ. Η πάσα ήταν πάντως πάρα πολύ καλή. 67-59, ακριβώς 9 για το τελείωμα του αγώνα. Καλάθης. Μάτζαρης πάνω του. 10 δευτερόλεπτα για τη λήξη επίθεσης. Καλάθης με χώρο μπροστά του, σουτάρει για 3 και ευστοχή. 70-59 με τον Νίκ Καλάθη να πετυχαίνει το πρώτο σουτ εντός παιδιάς στο παιχνίδι. Τώρα είχε μία εύστοχη βολή. Μία στις δύο, αν θυμάστε, στο ξεκίνημα του αγώνα. Κρίσιμο αυτό και σημαντικό το τρίποντο, γιατί ο Μάτζαρης πέρασε κάτω από το screen, στην ουσία δίνοντας το σουτ στο Καλάθη. Άρα ήταν σημαντικό αυτό το σουτ. Ο Πρίντεζης ξεφεύγει πολύ έξυπνα από τους δύο αντιπάλους του, καθώς είχε έρθει σε βοήθεια ο Μπατίστ. Μειώνει στο 70-61. Κοιτάξτε πόσο όμορφα φεύγει ο Πρίντεζης και από τους δύο. Κρατάει σταθερό το αριστερό πόδι. Αφήνει την μπάλα. Η τάπα του Ντόρσεϊ ψηλά στον Περπέρογλου. Προσπαθεί ο Μάτζαρης, μαζεύει την μπάλα κατοχή για τον Ολυμπιακό. Προσπαθεί να παίξει άμυνα από μπροστά ο Καϊμακόγλου. Σηκώνει το χέρι, παραδέχεται το φάουλ που έχει κάνει πάνω στον Πρίντεζη. Εδώ δοκίμασε ο Καϊμακόγλου να μην αφήσει να φτάσει μπάλα στον Πρίντεζη για να κάνει το γνωστό αυτό σου από κοντά. Το τρίτο φάουλ του Καϊμακόγλου. Ο Διαμαντίδης επιστρέφει όπως και ο Σάτο. Ο Γιασικεβίτσιος και ο Περπέρογλου κάθονται. Κοιτάξτε εδώ, ο Καϊμακόγλου δοκιμάζει να παίξει άμυνα από μπροστά στον Πρίντεζη. Σαφώς πιο δυνατός ο Καϊμακόγλου από τον Πρίντεζη, σαφώς πιο αλτικός ο Πρίντεζης και πιο κινητικός. Κάθε παίκτης έχει τα δικά του πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα και αυτά θέλει να εκμεταλλεύεται. Μάτζαρης προσπαθεί να βρει διάδρομο. Reverse κίνηση απέναντι στον αντίπαλό του. Ο Καϊμακόγλου κερδίζει ένα rebound, ένα χαμένο με αντίπαλο του Ντόρσεϊ. Καλάθης. Αλλά είναι απίστευτη δύναμη με την οποία πάει ο Καϊμακόγλου στα rebound. Διαμαντίδης. Η μπάλα βρίσκει ταμπλό. Το παραδέχονται και στον Ολυμπιακό. Εδώ η μπάλα έχει βρει ταμπλό. Έρχεται ο Ντόρσεϊ μετά, τη διώχνει. Ο Ντόρσεϊ που όπως και ο Χάρης είναι πάρα πολύ αλτική. Και συμφωνώ μαζί σου και είναι αυτό το οι οποίοι έχουν δώσει και τα πολλά κοψίματα και την πολλή ενέργεια στην άμυνα του Ολυμπιακού. Αφενός αλλοιώνουν τα σουτ, αφετέρου αλλοιώνουν και τη σκέψη των παικτών ότι τώρα που πάω μέσα πρέπει να δώσω μεγαλύτερη καμπύλη στο σουτ, να πάω στη βοήθεια, να δώσω πάσα κτλ. 72-61, 7 και 36 για τη λήξη του αγώνα. Διαφορά στους 11 για τον Παναθηναϊκό. Παπα-Νικολάου με αντίπαλο το Σάτο. Θα παίξει ένα εναντίον ενός. Χάνει την μπάλα από τον Καϊμακόγλου. Ο Τανατζής λέει με φάουλ. Δεν μπορώ να δω από εδώ, πρέπει να δω το replay για να αποθετώνω κόντας. Από τον Καϊμακόγλου δεν βλέπω κάτι. Αν έγινε κάτι θα γίνει από το Σάτο. Από τον Καϊμακόγλου δεν είναι κάτι. 7 και 27. Τρίτο φάουλ, το Σάτο, ναι. Εύστοχο το μακρινό σουτ. Όντως δεν χρεώθηκε στον Καϊμακόγλου που χτυπιότανε και δικαίως χτυπιότανε. Πιστεύω ότι σε αυτή τη φάση τιμωρήθηκε η πρόθεση πιο πολύ. Και η ορμή θα έλεγα. Παρά η επαφή. Πάντως, εντάξει, γιατί και εμείς τα λέγαμε τα βλέπουμε καλά. Όπως και ο Καϊμακόγλου, ο οποίος νόμιζε ότι χρεώθηκε σε αυτό το φάουλ και δικαίως διαμαρτυρόταν. Διαμαντίδης. Ο Μπατής καρφώνει καθώς ο Ντόρσεϊ πήγε για βοήθεια στο Διαμαντίδη, αφήνοντας κενό το 5. 74-64, η διαφορά στους 10. Εδώ σε επανάληψη στην προηγούμενη φάση. Πρίντεζης, ο Ντόρσεϊ έρχεται και διορθώνει το εξεπαφής άστοχο σουτ του Γιώργου Πρίντεζη. 74-66, 6 και 40 πριν από τη λήξη αυτού του συγκλονιστικού αγώνα. Καλάθης. Διαμαντίδης. Ο Παναθηναϊκός διαμαρτύρεται. Ο διαιτητής λένε ότι δεν χτύπησε ταμπλό η μπάλα. Καλάθης. Καλάθης. Βγαίνει ο Διαμαντής από τα σκριν. Περνάει από τον Ντόρσεϊ. Καλάθης τιμένος. Αστοχή. Ο Παπα-Νικολάου κερδίζει το rebound. 6 λεπτά για το φινάλε. 74-66. Μάτζαρης.
Αστοχή. Σάτο. Φάουλ του Ντόρσεϊ. Αυτό για τον Ντόρσεϊ. Εδώ βλέπετε τον Αμερικανό. Είναι το τέταρτο. Νομίζω αχρίαστο φάουλ. Χωρίζει. Μπορώ να την ξαναδώ κάποια στιγμή. Νομίζω ότι ακουμπάει ταμπλό, αλλά νομίζω ότι ακουμπάει. Δεν μπορώ να είμαι σίγουρος. Το συγγνώμη, δεν μπορώ να είμαι σίγουρος. Γιώργο, τι λες? Την ίδια γνώμη έχω και εγώ, δηλαδή είναι οριακά να ακούμπησε. Τα δάχτυλα ή το ταμπλό πρώτα? Διαμαντίδης. Με τον τίτλο αντίπαλο. Βγάζει έξω στο Σάτο. Τρίπλα στον Παπα-Νικολάου. Καλάθης. Τραχαία τρίπλα. Δύσκολο σουτ. Μπατίστ. Σπανούλης. 5,5 για το φινάλε. Γετσεβίτσιους για 3. Αστοχή. Τρέχει ο ίδιος. Ντόρσεϊ. Σπανούλης. Πρώτο καλάθι. Παπα-Νικολάου από μακριά. 74-69. Μιχάλη. Ο Ιτούδης διαμαρτύρεται για κάτι. Με συγχωρείς Δημήτρη, αλλά είναι όλοι όρθιοι εδώ μπροστά μου. Δεν μπόρεσα να δω γιατί. Να μάθουμε γιατί διαμαρτύρεται, αλλά αυτό στο time out θα το δούμε μετά. Πάμε σε διαφημίσεις σε λίγο μαζί. Ο Παναθηναϊκός πριν διαμαρτύρθηκε για 3 δευτερόλεπτα. Θα πάμε σιγά σιγά στους δύο πάγκους για να μας πούν και τι έγινε μετά. Εδώ βλέπετε και τον έντονο διάλογο Ιβκοβιτς-Πιλοίδη. Θα μας πει ο Κώστας Κουλάς σε λίγο για ποιο λόγο ήταν ο διάλογος. Εδώ βλέπετε με ποιον τα έχει ο Ιβκοβιτς. Και εδώ ο έντονος διάλογος με τον Πιλοίδη και με κάποιον άλλον διαιτητή. Εδώ νομίζω ότι έχει ακουμπήσει ταμπλό λίγο πριν ο Ντόρσεϊ ακουμπήσει την μπάλα. Ναι, νομίζω ότι βρίσκει ταμπλό λίγο πριν ο Ντόρσεϊ ακουμπήσει την μπάλα. Πάμε στον Κώστα Σκουλά καταρχήν. Τον έντονος διάλογος Ιβκοβιτς-Πιλοίδη ήταν γιατί όντως αν Ιβκοβιτς ζήτησε τεχνική ποινή για το ότι ο Παναθηναϊκός σηκώθηκε νωρίτερα για τη διαμαρτυρία για τα 3 δευτερόλεπτα. Τώρα, όσον αφορά τις οδηγίες του προπονητή του Ολυμπιακού, ζήτησε από τους παίκτες τα τελευταία 5 λεπτά να παίξουν ως ομάδα και όχι ο καθένας ατομικά και να βγουν μέσα από το σύστημα όλες οι φάσεις για τον Ολυμπιακό. Διαμαντίδης Γιασκεβίτσιους και πάμε στον Μιχάλη Πέτκοφ. Να μην χάσουν τη συγκέντρωσή τους όπως έκανε τώρα λάθος ο Γιασκεβίτσιους, να πιέσουν στην άμυνα και να αποφύγουν τα λάθη. Παπα-Νικολάου κρατάει μπάλα πρώτου του Καϊμακόγλου. Μπήκαμε πια στο τελευταίο 5 λεπτό του αγώνα. Ενώ ο Μπράντοβιτς φωνάζει στον Μπατίστ. Λοιπόν, 74-69. Πρέπει να πούμε ότι ο Παναθηναϊκός έχει συμπληρώσει 5 φάουλ, ο Ολυμπιακός 1. Αυτό θα παίξει ρόλο στο παιχνίδι από εδώ και πέρα. Γιώργο, πάμε να δούμε λοιπόν που βρισκόμαστε, τι κάνουμε 5 λεπτά πριν από την λήξη. Τίποτα, πιστεύω ότι το παιχνίδι τελικά θα πάει και σε μικρό σκορ αλλά και σε μικρή διαφορά. Κατά τη γνώμη μου είναι κρίσιμα τώρα οι προσπάθειες που θα πάρουν οι leader των δύο ομάδων. Σπανούλης, Γιασκεβίτσιους, Διαμαντίδης, Πρίντεζης. Θα είναι σημαντικό. Έχει σημαντικό προβάδισμα ο Ολυμπιακός τώρα στην άμυνα γιατί έχει μόνο ένα φάουλ και μένουν 4 και 40, άρα θα μπορέσει να είναι πιο επιθετικός στην άμυνά του και να μην φάει αυτό που λέμε τα εύκολα καλάθια. Διαμαντίδης με ψηλότερο αντίπαλο. Φιλόμπα για τον Μπατίστ. Υπάρχει φάουλ από το Σπανούλη χαμηλά. Είναι το τρίτο φάουλ του Σπανούλη. Το δεύτερο του Ολυμπιακού στο τελευταίο δεκάλεπτο. Δείτε εδώ, στην ανάληψη. Ο Παπα-Νικολάου νομίζω ότι θεωρεί ότι το φάουλ χρεώθηκε σε εκείνον γιατί σήκωσε και το χέρι του. Όχι, είναι καθαρά στο Σπανούλη. Διαμαντίδης. Προσπαθεί και τελικά βρίσκει τον Μπατίστ. Διαμαντίδης είναι αμαρκάριστος, δεν προλαβαίνει ο Τζο Ντόρσεϊ και ο Διαμαντίδης φτάνει και ευστοχή για 3. 77-69 σε ένα κρίσιμο σημείο. Πολύ. Είναι αυτό που λέγαμε, ποιος θα πάρει και πόσο εύστοχοι θα είναι οι leaders των δύο ομάδων. Αυτοί που θα πάρουν τα κρίσιμα σου τώρα που η μπάλα καίει. Ο Διαμαντίδης φτάνει στους 21 πόντους. Σπανούλης στη γωνία για τον Γετσεβίτσιους. Ο Φόρης καλά να κοιτάξει σουτάρι και αστοχή. Ο Ντόρσεϊ μαζεύει το μακρινό rebound. Είναι πολύ δύσκολο τώρα να σουτάρει από εκεί από τη γωνία με τα τεράστια χέρια του Διαμαντίδη μπροστά. Νέα κατοχή για τον Ολυμπιακό. Σπανούλης.
Είναι μια δύσκολη προσπάθεια που καταλήγει στο καλάθι. 77-71. Κοιτάξτε, με αντίπαλο τον Γιασικεβίτσιους. Θα κάνει τη reverse κίνηση, περνάει από το Σάτο, αφήνει την μπάλα στο καλάθι. Διαμαντίδης. 3,5 λεπτά για το φινάλε. 77-71. Μπατίστ. Κλέβει ο Ντόρση. Σπανούλης. Στη γωνία ο Γκετσεβίτσιους. 77-74. Ο Ολυμπιακός μειώνει στους 3. 3 και 10 περίπου για το φινάλε. Διαμαντίδης. Φτάνουμε πια στο τρίλεπτο για το φινάλε. Στη γωνία ο Σάτο. Αστοχή μπάλα στον Σπανούλη. Σπανούλης. Με αντίπαλο τον Σάτο. 77-76. Ο Ολυμπιακός επιλέγει να απομονώνει τον Σπανούλη και να πηγαίνει στο 1-1. Δείτε εδώ με αντίπαλο τον Σάτο. Έχει ευνοεί το Ολυμπιακός σε αυτές τις φάσεις, γιατί ο Σπανούλης ειδικά μπορεί και κερδίζει και τα φάουλ, τις ελεύθερες βολές. Διαμαντίδης. Ψηλά ο Μπατής για το στείλει στην μπάλα. Καϊμακόγλου. Στάρει για 3. Αστοχή. Τρέχει ο Πρίντεζης. Νέα κατοχή για τον Ολυμπιακό. 2 και 10 για το φινάλε του αγώνα. 77-76 Παναθηναϊκός προηγείται. Σπανούλης. Παπα-Νικολάου. Σπανούλης. Παπα-Νικολάου. Στάρει για 3. Την μπάλα είναι κατοχή του Παναθηναϊκό. Και ο Τανατζής ζητά να σκουπιστεί το παρκέ. Ο Διαμαντίδης ζητάει κάτι. Εδώ είναι ο Τανατζής με τον Διαμαντίδη. 1 και 50 για το φινάλε. Μιχάλη, κάτι λέει και ο Ιτούδης, ακούμε. Ακριβώς λέει στην γραμματεία ότι ο Ολυμπιακός κυνηγάει το σκορ και έχει μόλις 2 φάουλ εκείνος και 5 Παναθηναϊκός. Μάλιστα. Γιασικεβίτσιους στην επαναφορά. Καϊμακόγλου. Διαμαντίδης. Γιασικεβίτσιους 1 και 40. Μπάλα για τον Παναθηναϊκό. 12 δευτερόλεπτα για τη λήξη επίθεσης. Καϊμακόγλου, Διαμαντίδης. Ο Πανικολάου τώρα πάνω του και τώρα ο Χάινς. Θα πάει μέχρι μέσα. Μια έξυπνη ενέργεια του Διαμαντίδη με ψηλότερο αντίπαλο. Με το πεντάρι της άλλης ομάδας, 79-76. Αλλά ήταν και πάρα πολύ έξυπνη η κίνηση του Μπατίστη να κλειδώσει τον αμυντικό του και να μην επιτρέψει να δώσει βοήθεια στο Διαμαντίδη. Βλέπεις ότι η μπάλα συνήθως μένει στα χέρια των δύο στάρ των δύο ομάδων, του Διαμαντίδη και του αντιπάλου του. Ο Γκόντας δίνει φάουλ στο Γιασικεβίτσιους. Για να το δούμε αυτό. Πρέπει να... Στημένος ο Γιασικεβίτσιους, οι διαιτητές δίνουν το φάουλ αμυντικό. Κάιλ Χάινς 1 και 13 για το φινάλε. 79-77. Χάινς σήμερα έχει 5 σε 7. 6 σε 8, 79-78, 1 και 13 το φινάλε. Νέα αλλαγή. Ο Γκετσεβίτσιους κάθεται στον πάγκο του Ολυμπιακό. Ο Μάτζαρης περνάει στον αγώνα για να έχει έναν αμυντικό παραπάνω. Έναν αμυντικό πάνω στο Σάρας αυτή τη στιγμή. Η μπάλα φτάνει στον καλάθι. Με το Διαμαντίδη στην άκρη του πάγκου. Καϊμακόγλου. Γιασικεβίτσιους. Δύσκολη προσπάθεια. Ο Μπατής στην μπάλα. Καϊμακόγλου, καλάθις. Καϊμακόγλου. Καλάθις, νέα επίθεση για τον Παναθηναϊκό.
Καϊμακόγλου, η προσπίση στον Κάιλ Χάινς. Υπάρχει επαφή εκεί, ο Μπράντοβιτς φωνάζει για φάουλ. Ο Σπανούλης κρατάει την μπάλα, 37 δευτερόλεπτα για το φινάλε. Σπανούλης. Με αντίπαλο τον Καλάθι. 6 δευτερόλεπτα για τη λήξη επίθεση του Ολυμπιακού. Σπανούλης από μακριά. Αστοχή, το μπλοκάου του Καϊμακόγλου είναι καλό. Η μπάλα φτάνει στον Καλάθι και τώρα στον Γιασικεβίτσιους. 16 δευτερόλεπτα φάουλ του Πρίντεζη. 79-78. Και τώρα αυτό που ήταν αβαντάζ για τον Ολυμπιακό τώρα είναι εις βάρος του, γιατί δεν έχει φάουλ και δεν μπορεί να στείλει τον Παναθηναϊκό στις βολές. Στα τελευταία 15,5 λεπτά αυτού του αγώνα. Αν δευτερόλεπτα του αγώνα, αν είχε ο Παναθηναϊκός τα φάουλ, τότε θα πήγαινε στις βολές. Έχουμε time out. Δεν ξέρω αν κρατάμε ή αν πρέπει να το γυρίσουμε στην... Πάμε στην Αγία Παρασκευή σε λίγο μαζί. 15 δευτερόλεπτα και 5 δέκατα πριν από το φινάλε, ο Παναθηναϊκός Ολυμπιακός 79-78. Πάμε να δούμε τώρα τα σενάρια, καθώς υπάρχει φάουλ, αν είναι μόλις το τρίτο του Ολυμπιακού, που σημαίνει ότι δεν υπάρχουν βολές. Το πρώτο σενάριο είναι ότι ο Ολυμπιακός θα ξανακάνει φάουλ και θα προσπαθήσει να ξανακάνει για να φτάσει στις βολές στον Παναθηναϊκό. Τώρα για να δούμε όμως, καλά τα λέμε εμείς, να δούμε τι θα πούν οι δύο προπονητές που ξέρουν καλύτερα από εμάς. Πάμε στο Μιχάλη Πέτροφ. Ο Γιασκεβίτσιος θα κάνει την επαναφορά και θα την πάρει την μπάλα ο Δημήτρης Διαμαντίδης. Πάμε και στον Κώστα Σκουλά. Παγίδες με φάουλ, εκτός αν καταφέρει να κλέψει ο Ολυμπιακός την μπάλα. Νομίζω και από τους δύο λογικά πράγματα. Εσύ Γιώργο τι λες? Ναι, αυτό έλεγα, ότι και ο Ολυμπιακός θα προσπαθήσει να κλέψει την μπάλα στα όρια του φάουλ και αν δεν μπορέσει να την κλέψει να κάνει γρήγορα το φάουλ. Με το πόδι. Αν είδα καλά. Είναι και όλοι όρθιοι πια. Την μπάλα στο Διαμαντίδη. Double team εκεί, τρέχει ο Σάτο. Η μπάλα φτάνει στο Καϊμακόγλου. Μπατίστ στα 5 δευτερόλεπτα. Θα καρφώσει στα 3,5, 81-78. Σπανούλης, το παιχνίδι δεν έχει τελειώσει. Υπάρχει φάουλ από τον Γιασικεβίτσιους. Ο Γιασικεβίτσιους κάνει το φάουλ για να αποτρέψει ένα πιθανό, ακόμη και δύσκολο από τόσο μακριά τρίποντο. Θυμάστε τι έγινε με το Σλούκα και την τουρκική ομάδα στην Κωνσταντινούπολη. Τώρα το θέμα είναι... Γίνανε πολλά λάθη από τις δύο ομάδες στην επαναφορά. Τρομακτική πίεση, σωματικές επαφές. Η μπάλα έφτασε στον Μπατίστ. Το 81-78, για Σκεβίτσιους κάτι στον πάγκο. Σπανούλης. Ο Ιβκοβιτς βάζει δύο πολύ ψηλά παιδιά. Βγάζει τον Χάινς, βγάζει τον Άντιτς και τον Παπαδόπουλο. Βγάζει τον Πρίντεζη και τον Χάινς. Και θα παίξει με τον Μάτζαρη, τον Παπα-Νικολάου. Και στις θέσεις των διεκδικητών του rebound, τον Άντιτς και τον Παπαδόπουλο. Από την άλλη, ο Μπράντοβιτς έχει ήδη βάλει τον Βιδιούκα μαζί με τον Μπατίστ και τον Καϊμακόγλου. Ο Σπανούλης λογικά θα δοκιμάσει να ευστοχίσει την πρώτη βολή και να αστοχίσει τη δεύτερη. Ναι, λογικά. Για να πάνε για το rebound. Δεν προλαβαίνει δηλαδή να ευστοχίσει και να κάνει μετά κι άλλο φάουλ. 2 δευτερόλεπτα για τη λήξη. Ο Σπανούλης απλώς πετάει. Ο Παπαδόπουλος μπερδεύεται. 0,7 για το φινάλε. Στο όριο δηλαδή να κουμπίσει κάπως την μπάλα και να την πετάξει. Η μπάλα στα χέρια του Διαμαντίδη. Όχι, δεν έχει αρχίσει ακόμα το παιχνίδι. Υπάρχει μια συζήτηση των διαιτητών εκεί με τους παίκτες. Τώρα θα ξεκινήσει 81-79 επαναφορά από το Διαμαντίδη. Γιασικεβίτσιους. Το παιχνίδι τελειώνει. Ο Παναθηναϊκός είναι νικητής σε αυτό το δεύτερο παιχνίδι. 81-79 η σειρά γίνεται 1-1. Πάμε πλέον στο Ειρήνης και Φιλίας. Εδώ βλέπετε τον Μπράντοβιτς. Θα πάει να χαιρετήσει τον Ιβκοβιτς εδώ. Τα λέει και με τον Ιτούδιο Ιβκοβιτς. Εδώ το φάουλ πάνω στο Σπανούλη. Εδώ ακριβώς. Τέλος αγώνα, Παναθηναϊκός Ολυμπιακός 81-79. Πάμε γρήγορα σε διαφημίσεις, λίγο πάλι μαζί για την αποφώνηση.